Είμαι πολύ αγωμένος, φίλε. Τι έπατε, ρε. Έχω ένα σπίτι. Ναι. Και δεν ξέρω τι να το κάνω, να το νοικιάσω, να το πουλήσω. Πούλα το. Δεν επιστρέφω με κανέναν, δεν ξέρω κάποιον. Σου έχω τη λύση εγώ. Ορίστε. Home Target. Home Target. Είναι κάτι φίλοι μου, εξαιρετικά παιδιά. Πήγε κάτι δικούς μου τις προάλλες, πουλήσανε ένα σπίτι. Κάποιοι άλλοι τις προ-προάλλες νοικιάσανε ένα άλλο σπίτι. Είναι εκπληκτικοί και τίμιοι. Και πού είναι αυτό το Home Target? Εδώ πιο κάτω. Παπάθη 96. Το μεσητικό γραφείο Home Target σας προσφέρει ολοκληρωμένες μεσητικές υπηρεσίες γρήγορα, αξιόπιστα, εύκολα και υπεύθυνα. Το γραφείο μας αναλαμβάνει υπεύθυνα την ενοικίαση, την πώληση, τη διακόσμηση ή ακόμα και την ανακαίνιση της οικίας σας. Μπορούμε να καλύψουμε γρήγορα κάθε οικιστική ή επενδυτική ανάγκη σας. Πρωτοπόροι στο χώρο μας και κατάλληλα οργανωμένοι, αναλαμβάνουμε με πλήρη διαχείριση το ακίνητό σας, έτσι ώστε να μην σας απασχολεί η ίσπραξη του ενοικίου. Θα μας βρείτε στην οδό Παπάθη 96, στην Κάτω Τούμπα, ή στο τηλέφωνο 2310-937-935 και 690-9366-002 ή και στη σελίδα μας στο ίντερνετ www.hometarget.gr. Μεσητικό γραφείο Home Target. Στόχος μας, το σπίτι σας. Το φαΐ είναι μια από τις τελευταίες απολαύσεις του νεοέλληνα. Το καλό φαΐ είναι προνόμιο των λίγων αλλά και των ψαγμένων. Όταν συνοδεύεται και με ποτό από θεσσαλικά αμπέλια, τότε η απόλαυση γίνεται πολυτέλεια. Και όταν η πολυτέλεια συναντά την ποσότητα στις μερίδες και τις τιμές κατανόηση, τότε μιλάμε για το γευστικό στέκι που ψάχναμε καιρό. Φαρσαλιλός στο Τριάδι, για μερακλίδες. Κάθε μέρα και διαφορετικοί μεζέδες, με ό,τι κρεατικό μπορείς να φανταστείς, με ντόπια κρέατα από τη Θεσσαλία. Με πρόβιο θεσσαλικό σουβλάκι και παϊδάκι. Όσο για τον τσίπουρο μεζέ, σερβίρεται με τον παραδοσιακό θεσσαλικό τρόπο. Κάθε μέρα με διαφορετικές φρέσκες λιχουδιές, σε μεγάλο πιάτο και κάθε μέρα με διαφορετικό κατάλογο. Χώρος για κοινωνικές εκδηλώσεις, με πάρκο 5 στρεμάτων και παιδική χαρά. Στο Τριάδι, ό,τι φας δεν θα το ξεχάσεις και με ό,τι πιείς θα τα χάσεις. Φαρσαλινός στο Τριάδι, για μερακλίδες. Ραπτό.gr. Ραπτό.gr. Έχασες κάποια τηλεοπτική ή ραδιοφωνική εκπομπή και θες να την ακούσεις οποιαδήποτε στιγμή στο ραπτό.gr. Εγώ χρησιμοποιώ και το ραδιόφωνο.gr έτσι ώστε να ακούω όλα τα ελληνικά ραδιόφωνα και τα αθλητικά και τα μη αθλητικά. Και είναι μια πολύ καλή ιστορία για όποιον θέλει να ενημερωθεί να μπει. Εγώ μπαίνω και ενημερώνομαι. Ραδιόφωνο.gr. Πολύ καλό. 95,5 των FM, παρέα θα είμαστε από τώρα μέχρι και τις 4 εδώ σε 95,5. Της Κακομήρας με τον Δημήτρη Κουζιαμάνη στη ρύθμιση των ήχων, τον Θανάση Καταμπάκα στο production, την κυρία Λίλα Γκουλιώνη στη γραμματιακή υποστήριξη, τον Γρηγόρη Κόκκινο και τον Κωστή Ραπτόπουλο στο μικρόφωνο του Μετρόπολης 95,5 των FM. Είμαστε παρέα με τους αδερφούς Κωνσταντινίδη, οι οποίοι φροντίζουν να κάνετε οριστική διαγραφή του αυτοκίνητό σας. Εσείς τηλεφωνείτε στο 18133 έχοντας μπροστά σας μόνο την άδεια κυκλοφορίας του αυτοκινήτου. Σας δίνουν την οριστική διαγραφή σε ένα λεπτό μαζί με την καλύτερη τιμή την οποία μπορείτε να βρείτε στην αγορά. 9.55 και ένα το μήνυμα στο 54.340 Μετρόπολης 95,5 στο Facebook. Στέλνετε ό,τι μήνυμα θέλετε, ειδικότερα οι φίλοι οι οποίοι μας ακούτε από το εξωτερικό και δεν έχετε τη δυνατότητα να στείλετε SMS μέσα σε MSMS χέρα. Οπότε στο Facebook Μετρόπολης 95,5. Χορηγός μας η κορυφαία εταιρεία αυτοκινήτων για τη Βόρεια Ελλάδα, η οποία επί τη ευκαιρία των εορτών σας δίνει όλο το Δεκέμβριο μοναδικές υπερπροσφορές είτε για το Skoda, είτε για το Kia, είτε για το Hyundai το οποίο θέλετε να αποκτήσετε, καθώς μπορείτε να πάτε εκεί στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Αθηνών να το κάνετε δικό σας με κέρδος τα τέλη κυκλοφορίας για τα 3 πρώτα χρόνια και εκτός των υπολείπων να πάρετε εγγύηση κατώτερης τιμής. Περισσότερα στην έκθεση η οποία είναι εκεί ή τηλεφώνοντας τώρα στο 2310-596-596. Όχι, όχι, ψάχνω να σκοτώσω κάποιον, αλλά... Να κοτώσεις. Ναι, να κοτώσω, να κοτώσω. Ποιο θέλει να κοτώσεις? Το Σαβίνιο. Το Σαβίνιο και τι θέλει να το κοτώσεις? Έτσι. Δικαίωμά μου δεν είναι. Λοιπόν, μεσημέρι και ο Κώστας πεινάει και όταν πεινάει πηγαίνει στα Βαμπάτσια στην Αγίων Πάντων 28. Εκεί όπου μπορείτε εσείς να πάρετε τη μοναδική προσφορά την οποία έχει ο Σάκης στην Αγίων Πάντων 28, καθώς δύο παπάτσικα σάντουις παίρνετε ένα με γύρο ή ένα σουβλάκι ή ένα με γύρο κοτόπουλο ή με κάτι άλλο, δύο παπάτσικα σάντουις τα οποία πραγματικά δεν φτάνουν σκάς από το φαγητό
με 5 ευρώ. Ωραία, καλά άκουσατε. Ωραία το πρόθεση. Περισσότερα. Γιατί, αφού βάλεις. Α, φας να σκάσεις. Πες να φάτε ωραία, να έχει πολύ ωραίο κρέας, να κάτσετε με την ησυχία σας. Τι είναι αυτό ρε γορίλα. Την ποιότητα τη διαπιστώνει κάποιος από ναι, κοντά. Ναι, αλλά δεν το λες έτσι. Πάτε φάτε, σκάστε. Είναι δυνατό ρε. Τι να σε πω ρε. Τι αστείο αυτό. Τι να σε κάνω ρε. Εντάξει, άσε το πω εγώ. Περισσότερα και ειδικά για παραγγελίες στο 23 10 51 0 45. Εντάξει. Τι έγινε. Τι έγινε. Εσύ θα μου πεις. Τι έγινε. Έρχονται τα Χριστούγεννα εδώ πέρα. Ανεβλήθη αγωνιστική. Μπράβο. Γιατί. Γι' αυτό το που έγινε στο Τζίρο. Οι Έλληνες διαιτητές ναι. Κυρίσουν από εκεί. Για ας φέρουν ξένους. Δεν μπορούμε να κάνουμε κουβέντα γιατί συμφωνούμε. Τι συμφωνούμε. Αυτός ο Περέιρα, πώς το λένε. Περέιρα τώρα πώς το λένε. Τον κούρου μπαγλά αυτό. Περίεργο, ναι. Ναι. Θα φέρει πόσα ονέμα. 8 μάτσε είναι. Θα φέρει 8 ξένους διαιτητές. Θα πληρώσει ΕΠΟ ο γραμμένος ο σχιστομάτης εκεί με τα πράσινα μάτια και να γίνει αγωνιστική. Γιατί δεν το κάνει. Και που δεν θα γίνει δηλαδή αγωνιστική. Τι, η επόμενη φορά θα ξαναδίνουν ένα σαν τον Τζίρο νομίζεις. Θα το αλλάξουν στα πετρέλαια. Γιατί. Και πώς διορθώνεται. Πώς διορθώνεται αυτό. Δεν διορθώνεται. Διορθώνεται καταρχήν. Όχι. Οπότε είναι λύση. Θα δέρουν διαιτητές και θα κάνουν μια μέρα από εκεί. Θα ξεκινάει το πρωτάθλημα. Μετά από 6 μήνες, όποιος δεν έχει διαιτησία μαζί του και δεν πληρώνει τους διαιτητές, γιατί τους διαιτητές ή πρέπει να τους πληρώνει ή να τους δέρνει. Δεν υπάρχει δηλαδή δεύτερη. Δηλαδή... Τρίτη αυτή δεν έχει. Ωραία. Λογικό δεν είναι. Όχι. Ένα διαιτητή τι θα τον κάνει. Ή τον πληρώνει για να σε παίζει καλά, άμα δεν έχει και τα λοιπά, του τραβά ένα βρωμόξυλο και ένα φοβάται. Άμα έχει λεφτά, τον πληρώνει. Άμα δεν έχει λεφτά, δίνει τρεις γορίλες από 50 ευρώ γιατί αυτοί παραπάνω δεν θέλουν. Λιγούριδες είναι. Με 60 ευρώ μπορεί να σε κάνουν τουλούμι στο ξύλο. Αν του δώσει 200, σε κάνουν μπαούλο στο ξύλο. 2, 4, 6, 8 με ένα χιλιάρικο. Με ένα χιλιάρικο σε στέλνουν. Σε κουβαλά και 4 με ένα χιλιάρικο. Κατάλαβε. Η δική σου ζωή δηλαδή αξίζει ένα χιλιάρικο. Εκτός αν έχει κανένα όπλο εσύ εκεί την ώρα, του τραβήξει μπαμπαμ στον αφαλό μία, σου αλλάξει τα πετρέλαια. Μετά αυτό που θα σκοτωθεί. Κάτσε λίγο να τα πω. Σταμάτα λίγο. Αν είχε κανένα όπλο τζίρο και χτυπούσε κανέναν από αυτού, άμα ήταν κομμουνιστή θα το κάνανε και οδό εκεί, θα το κάνανε ήρωα, θα είχαμε αργία εκεί την ημέρα κτλ. Άμα ήταν δεξιό, ξέρω εγώ ακροδεξιό, θα λέγανε ούτε φασίστα κτλ. Καλά να πάθει. Τελείωνε. Έτσι. Εγώ να τελειώνω. Άντε, τελείωνε. Αυτό το αρκουδοτόμαρο από πού το πήρε. Από... Το ψήρισε. Το ψήρισε. Πού πού, από την αγορά την Αμερικάνη. Από Πακιστανό. Από Πακιστανό. Άμα το βάλω φωτιά με το πώ το λένε. Κάνα... Δεν είπα ότι είναι δερμάτινο. Δερμάτινο, πού είναι ένα δερμάτινο, πού να δώσεις λεφτά για δερμάτινο. Άμα το ψηρείς, μπορεί να είναι δερμάτινο. Το τελευταίο πολύ καλό, αυτή δερμάτινο, από τι απαλέ, το τελευταίο πολύ καλό δερμάτινο που είχα, ναι. Φορά τις σκετώθηκες. Αυτό ήταν σαβούρα. Πώς το σκετώθηκες. Σαβούρα. Τι ήταν. Δεν θέλω να μιλήσω γιατί εντάξει είσαι τόσο κομπλεξικό. Αυτή η αφορά λέει που είναι. Όχι, είσαι και φιλόσοφο, ε. Αγαπάω τα ζώα. Άμα σε δει η φιλοσοφική μου αυτή. Αν κάνω εκπομπή μαζί σου. Να σε μάσε μοσχαρό κεφαλή. Αυτό συνθετικό είναι. Τι είναι, λέει, συνθετικό είναι. Εγώ βλέπω αλεπού είναι από τη Βέρεια πάνω. Ναι. Σιγά μην είναι και σηκώτη αρκούδα. Έλα, έλα. Τελείωνε. Τι τελείωνε. Τελείωνε. Δεν κατάλαβα. Ο Τόμ Μάπας μίλησε. Δεν ξέρω γιατί τον κόψανε. Δεν κατάλαβα. Γιατί τον κόψανε, γιατί ήδη. Άμα ήταν ο Σαββίδης θα τον κόβατε, ρε. Ο Σαββίδης πληρώνει, ρε. Όχι, περιμένετε αν ο Σαββίδης θα τον κόβατε. Λέγε, ρε, Ικολύπτη. Ο Τόμ Μάπας. Έρχεται ο Μπούς, μου λέει να τον κόψω. Γιατί να τον κόψω, λέω, δεν κατάλαβα. Γιατί είναι διευθυντής. Γιατί και είναι και Ηρακλής ο άλλος. Με ρώτησε. Και ποιος θα τον ακούσει. Με ρώτησε. Με ρώτησε. Για να... Σε ρώτησε. Να είμαστε δίκαιοι. Γιατί αν ρωτούσε εμένα, τι θα έλεγα εγώ. Καλά, εσύ είσαι γνωστός αντι-Ηρακλειδέας. Ναι, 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 θα κονομούσαμε με τον Ηρακλή. Δεν σε ενδιαφέρει να μάθουμε ο άνθρωπος τι γίνεται, πώς πάει, τι κάνει. Θα κάνουν 3-4-4-3-4-2-2-4, να την βγάλουν τη χρονιά και τελειώνει βαζέρα. Τι θες να γίνει. Και εμείς θα γίνουμε. Αντίο ζωή. Για πέστε κατηγορία, πάρτε ένα αφημί, μετά βρείτε κάνα φουκαράκι με κάνα αφημί. Μόλις σας δώσει το αφημί αυτός, τζάμπα, μετά από κάνα χρόνο το τραβήξει ένα βρωμόξυλο σαν το σκορμένο τον Παπαδόπουλο και στην Κατερίνη, επειδή είστε καλοί άνθρωποι. Τι μουξινος, τι μου. Αυτό. Θε άλλο να σε πω κι άλλο. Μόνο τι θε. Εντάξει. Τι, θα τα βάλω εγώ με σένα. Τι, εγώ θα τα βάλω με σένα. Με τρελό είπαμε δε. Εγώ ο γιατρός είπε ό,τι λες να λέμε ναι. Εγώ είμαι τρελό. Δεν είπε ότι. Ο γιατρός είπε ό,τι λες να λέμε ναι. Ποιο γιατρός. Ο Κάζης. Ένας φίλος μου γιατρός. Ο Κάζης δεν. Το Σαββίνιο γιατί το βρίζεις, επειδή με είχατε δώσει χορηγία στο γύρο πάνω. Πού ξέρω ποιο Σαββίνιο. Έχει Σαββίνιο. Ε, όταν γέμιζε τη βενζίνη, καλά ήταν εκεί. Πότε δεν γέμιζε. Το τεπόζιτο γέμιζε. Ποτέ. Έχινε το τεπόζιτο για. Αν υπενήσει κάτι για το συγκεκριμένο, ποτέ. Έχινε το τεπόζιτο, έχει την τεπόζιτο να γίνει. Ναι. Είναι πολύ σεξουαλικό το αυτοκίνητο να χαίνεται η βενζίνη. Εντάξει, είσαι γνωστό για τα βίτσια σου. Ναι. Τώρα πότε δεν. Με το σιρνάκι φαίνεται κατεβάζει ιδέες. Πώς θα γυρίσει, μετά από τα 45-50, ναι. Βλέπετε το Θεό, κλείνουν οι αρτηρίες και γίνεται σε καλοί άνθρωποι. Πριν τα 50 μέχρι τα 40, ναι, το παίζετε κόμμα. Να ξέρεις κάτι όμως. Ναι. Πολύ ναι. Βασικό. Ναι. Οι αρτηρίες. Οι αρτηρίες. Και δεν σ' αρέσει αυτό που σου λέω. Ναι. Δεν κλείνουν απαραίτητα αυτόν οι οποίοι κάνουν κατάχρηση στη ζωή τους. Έτσι.
η ανθρώπινη καρδιά και ο ανθρώπινος οργανισμός είναι σαν τη μηχανή αυτοκινήτου. Έτσι. Με τη διαφορά ότι δεν έχουν πουθενά τις προδιαγραφές για το πώς θα πάει. Ναι. Δεν ξέρεις. Δεν ξέρεις. Οπότε μπορεί να την πάθεις. Μην κελαϊδέας πολύ πολύ. Φυσικά, ο ανέστητος δεν την παθαίνει. Μην κελαϊδέας, καμία σχέση η αναισθησία. Ναι. Καμία. Λέω για το πώς είναι. Ναι. Πρόσφατα, φίλος μου, άνθρωπος ο οποίος είναι. Εσύ τώρα είσαι. Άσε τη σωματική διάβλαση. Όχι. Ναι. Γυμναζόταν καθημερινά. Ναι. Και γιατρός, επιστήμονας. Όχι. Τι γυμναστική έκανε. Αερόβια. Ναι, τι, πες μου, να ακούσω τι έκανε. Αερόβια, έκανε 5 χιλιόμετρα τζόκινγκ. Αυτό. Μετά. Ξαφνικά μπαλονάκι. Πόσο δεν θέλω να πω τον. Ετών. 53. 53. Παντρεμένος. Βεβαίως. Του άλυσε τα παυτά η γυναίκα του, γι' αυτό έπαθε μπαλονάκι. Μια χαρά. Χειρούργος κιόλας. Χειρούργος. Και τρομερός. Οι χειρούργοι ξέρεις είναι αλκοολικοί, πίνουν. Δεν πίνει ποτέ. Δεν πίνει. Δεν πίνει ποτέ. Δεν πίνει, δεν καπνίζει, είναι γιατρός. Δεν πίνει, δεν καπνίζει και αθλούταν. Θα έχει κληρονομικότητα τότε. Δεν είχε κληρονομικότητα. Πώς δεν είχε. Ο παππούς τον παπά του. Όταν πήγε η γυναίκα του τα παπά. Όταν τα άκουσα, κολλητός του αδερφού μου του Γιάννη. Όταν το άκουσα, έμεινα παγωτό. Μπράβο. Είδες τι αδικία που είναι. Ενώ εσύ βόδι που δεν κάνεις τίποτα δεν έχεις κλείσει. Τι δεν κάνω. Τι δεν κάνεις. Μόνο που αν έχω με σένα ρε φίλε, πάρει κάτι. Σιγά ρε, σε δυο ώρες ανοίξει εμένα. Σιγά. Θέλω να δοκιμάσουμε να βάλουμε κάποιον σαν να έχετε δυο ώρες. Εμένα, να μην έχετε δυο ώρες. Δυο ώρες εδώ, δυο ώρες στα τηλέφωνα. Άλλο. Άλλο για να άλλο, λέγει, άλλο, ναι. Τι άλλο, δηλαδή η ερώτηση είναι μία. Γιατί πιστεύετε ο Περέιρα ότι δεν κάνει τώρα την κίνηση να φέρει ξένους διαιτητές, να δείξει ότι έχει πυγμή, να δείξει ότι απαντάει. Πυγμή έχει. Πυγμή. Ο πυγμή με τη δραχμή ανεβάζει την τιμή. Μπριζουνίκ Βαρινόπουλο. Τι είσαι βλάκα, είναι γνωστό. Τι πυγμή. Να ρε. Δείξει ότι έχει πυγμή. Πυγμή έχει. Και ότι ναι. Δεν είναι εκεί για να παίρνει απλά τα δεν προλαβαίνει 10, 20... να μαζέψει διαιτητές. Πού δεν προλαβαίνει, ρε φίλε. Προλαβαίνει. Σου δίνανε ένα 3.000 να πα να ταξίσει στη Ρώμη ναι. Και δεν πήγαινε. Με 3.000 πάω στη Ρώμη. Πόσο νομίζω του δίνουν. Τρέχοντα. Εντάξει. Και τι θες να πεις, δεν μπορεί να βρει. Συμφωνώ μαζί σου, είναι φλόρος ο Περέιρα. Όχι, δεν είναι φλόρος. Δηλαδή, ένα τηλέφωνο, τι θα πει, 8 διαιτητές και βοηθούς και τα λοιπά. Τρέχοντας τα πάντα. Κακός, σωστό. Δεν κατάλαβα, δεν διαχειρίζεται ένας κανόνας. Τι τα θέλουμε τα λιγούρια τους Έλληνες διαιτητές. Ρε φίλε, σωστό. Από τη στιγμή που ναι. Δεν υπάρχει σεβασμός ούτε στην προσωπικότητά τους, δεν υπάρχει η αίσθηση της εμπιστοσύνης απέναντι στα σφυρίγματά τους. Τι εμπιστοσύνη είναι. Καμία. Πώς εμπιστοσύνη. Εγώ λέω ότι αν ο διαιτητής του αγώνα Άρης ΠΑΟΚ ήταν Έλληνας, ακόμα θα παίζονται το παιχνίδι. Αφού Έλληνας είναι λαμόγιο, ρε. Γεννημένο λαμόγιο είναι ο Έλληνας. Καλά κάνουν και δεν φτιάχνουν. Λαμόγια κυκλοφορούν παντού. Διαφόρων εθνικότητων. Σταμάτα λίγο. Το θέμα είναι ότι ο Έλληνας δεν μπορεί να κάνει μέλληνα. Κατάλαβες. Αυτό είναι το πρόβλημα. Αφού είστε ρουφιάνοι ο ένας με τον άλλον. Εσύ τι είσαι. Εγώ είμαι κάτι ο αρχή. Ναι. Εσύ βάλε μπροστά σου το αρχή. Τι σου έκανε κόκκινο εγώ. Ξεκινάς, α. Τι μου λες, Σαβίνιο. Τώρα προηγουμένως ο Σαβίνιο, τα άλλα θα δίνω το Σαβίνιο. Τι έκανε ο Σαβίνιο. Πού ξέρει για ποιο Σαβίνιο. Ξέρω για ποιο Σαβίνιο. Για ποιον μιλάς. Για το φίλο μου που έκανε. Είπα όνομα, επίδε ναι, το ναι, διεύθυνση κτλ. Αυτά τα αδερφίστηκα του Αγίου Άρους, άστα σε μένα. Αδερφίστηκα, ξέρει καλά εσύ. Άστα, μου έχει πει ένα κτηνίατρο καλά. Ναι, άστα. Πολύ καλή. Παρακάτω άλλο. Τελειώσαμε με τον Περέιρα. Πάει παρακάτω. Πάρε Βαλιανάτο τρέμε θα σου φάει την προεδρία. Πολύ κουλά στο Βαλιανάτο. Γιατί οι γκέι έχουν δύναμη. Βαλιανά το τρέμε, θα σου φάει την προεδρία ο Ραπτόπουλος. Πρόσεξε. Θα σου φάει την προεδρία. Μπα. Τρέμε, Βαλιανά το. Θα στη φάει την προεδρία. Και με γιατρό από πίσω το βλέπω Βασίλισσα του Gay Pride το φαρακρό. Οι παπάδες κάνει παρέα. Το Βαλιανά το. Δεν κάνω παρέα με ιερείς. Τρεις ιερείς νοικιάζανε μόνο στην πολυκατοικία σου τα διαμέρισμα. Ένας ιερείς. Ένας ήταν. Ένας. Ένας. Και έπαιρες. Δεν είναι δικό μου. Το διαμέρισμα. Ποιανού είναι. Τη αδερφή μου. Τη αδερφή σου είμαι. Και αυτό ο παπά σου έχει 7 παιδιά και πού να πρωταφύσει τα διαμερίσματα. Ποια διαμερίσματα να πει. Έλα, τέλειον, έβαλε τον παπά μέσα. Γιατί έβαλε καμιά γκόμενα εκεί να. Έβαλε τον παπά μέσα. Είχατε πάρει δώσει και με τον παπά. Γιατί σε πληροφορώ ότι αυτό ο ιερέα. Ναι, τι έκανε. Μαζί με του υπόλοιπου του οποίου είναι σε ένα ναό συγκεκριμένο. Καλά, θαύμα έκανε, τι έκανε. Για πε. Όχι. Τι έκανε. Είναι οι πιο αξιοπρεπεί ιεροί οι οποίοι υπάρχουν σε όλη τη ζωή την οποία τη δική μου. Πηγαίνει εδώ στον Άγιο Χριστόφορο. Ναι, και. Βάφτιση θα κάνεις, ναι. Γάμο θα κάνεις. Ναι. Τι θες και ένα αρνί δώρο, τι. Δεν παίρνουν λεφτά αυτοί. Δεν σου παίρνουν λεφτά. Δεν σε παίρνουν, τι λες. Δεν ζητάνε λεφτά. Δεν ζητάνε λεφτά. Δεν είναι εκκλησία αλφα. Δηλαδή αν πάω και πάω και πάω θα έλεγα να βαφτίσω το παιδί μας. Βάφτισε. Βάφτισε το. Ναι. Λεφτά, το που θα ανοίξει. Δεν υπάρχει λεφτά. Δεν υπάρχει. Το πολυέλαιο που θα ανοίξει πάρω. Κανένα πρόβλημα. Τίποτα, Όχι. Αυτό που θα ανοίξει. Το νερό, όχι. Όχι. Όχι, τέλειωσε. Αν θες κάτι, άσε το φιλότοκο. Το οποίο δεν. Αν θες. Δεν κατάλαβες. Αν θες, υπάρχουν πολλοί που λένε εγώ. Ηλίθεια, γελάς και άσχημα. Σαν τη Magic and the Spell. Δεν σου πάει. Λοιπόν, άκου λίγο. Το φιλόπτωχο ποιο θέλει. Αν θέλει κάποιο και επιμένει. Το φιλόπτωχο ποιο θέλει να έχει δηλαδή. Τα λεφτά. Μόνο οι ίδιοι δεν το λένε. Ποιο θέλει να έχει το φιλόπτωχο.
Ποια η λαϊκή αγορά τη. Λαϊκή, η επίτροπη λεγόμενη. Α, οι επίτροποι παίρνουν τα λεφτά, κατάλαβα. Εντάξει. Για τους ιερείς πάντως δεν μπορεί να πεις τίποτα. Άρα η επίτροπη με τους ιερείς είναι σε κόντρα, θες να πεις. Δεν είναι σε κόντρα, καμία, δεν κατάλαβα. Πώς δεν κόκκινε, άμα έχουμε εγώ παπάς και εσύ επίτροπος. Δηλαδή. Δεν είναι τα και πάντα. Να πάρω τα λεφτά και εσύ είσαι επίτροπος. Ρε φίλε, τα πάντα δεν είναι τα λεφτά. Όχι, ρε, δεν είναι. Όχι. Εντάξει. Θα έρθει η ώρα που θα το καταλάβουμε όλοι μας. Πότε? Εσύ πότε θα το καταλάβεις? Όταν φεύγουμε. Όταν φεύγουμε, πού πάμε? Και θα καταλάβουμε ταξίδι. Ταξίδι. Στον άλλο κόσμο. Δεν υπάρχει άλλος κόσμος, δε βλάκα. Εσύ πες δεν υπάρχει. Εσύ κατέβηκες στον πλανήτη Άρη, σε κάναν λοβοτομή. Σε πείσανε, ρε. Έλα τώρα, βλάκα. Εδώ δες τι το κάνανε. Εγχείρηση, το βάλανε τσιπ. Απάρει δεν πήρε. Τα αστεία σου, τα κρύα. Και αστεία εδώ πέρα, έχετε ξαναδεί. Τα αστεία σου, τα κρύα, έλα, πάνε. Θέματα, αυτό έχεις μόνο το θέμα, το τζίλο. Ποιο θέμα ρε φίλε, δεν θα γίνει αγωνιστική. Και σιγά το πρωτάθλημα που δεν θα γίνει μπορεί. Δεν θα παίξει ο ΠΑΟΚ, ο Ολυμπιακός, η ΑΕΚ, ο Άρης, σιγά. Ποιο συμφέρει αυτό το πράγμα? Τι ποιο συμφέρει? Βάλ το μυαλό σου να δουλεύει. Τον ΠΑΟΚ συμφέρει. Ποιο, γιατί το συμφέρει τον ΠΑΟΚ? Γιατί συμφέρει τον ΠΑΟΚ. Γιατί το συμφέρει, γιατί, ναι. Γιατί συμφέρει τον ΠΑΟΚ. Ναι. Γιατί ο Ολυμπιακός είναι σε δαιμονιώδη φόρμα. Ναι. Ο ΠΑΟΚ είναι να μου για τα ανάθεμα. Ο ένας παθαίνει θλάση, ο άλλος να πούμε κάνει αποφόρτιση. Ο άλλος έχει ο Βιερίνα 48 χρονών. Δεν μπορεί να τρέξει ο Μάτος 85 χρονών. Άλλον ποιο μπορεί να συμφέρει. Τι άλλον ποιο μπορεί να συμφέρει. Άλλον ποιο μπορεί. Μόνο τον ΠΑΟΚ συμφέρει. Άλλον ποιο μπορεί να συμφέρει. Δεν συμφέρει κανέναν άλλον. Μόνο τον ΠΑΟΚ συμφέρει. Ο Ολυμπιακός είναι σε φόρμα. Ξέρεις όταν μια ομάδα σε φόρμα. Ένα λεπτό ρε. Όταν μια ομάδα είναι σε φόρμα. Την ενδιαφέρει να ξέρεις τι μπορεί να σε πει κάποιος τώρα. Τι να πει? Άκουγα τον Αρτόπουλο. Ναι, ναι. Και από αυτά που έλεγε, μάλλον παοξίδες την κάνανε τη δουλειά. Αυτό σε είπα εγώ. Αυτό λες. Αυτό σε είπα εγώ. Αυτό διαστραμμένα σκέφτομαι εγώ. Διαστραμμένα σκέφτομαι. Για να λέω ότι το συμφέρει το παοξίδες. Ποδοσφαιρικά ποιο συμφέρει. Μη φτύνει, ρε, μη φτύνει. Άμα θέλω να σε πει, θα πηγεί. Ποδοσφαιρικά ποιο συμφέρει. Ποδοσφαιρικά. Ναι, αυτό. Μόνο την ΑΕΚ. Μόνο την ΑΕΚ. Η ΑΕΚ πέθανε, ρε. Στα μνήματα είναι. Έγινε κάτω στο... και το πήρα χαμπάρι. Για έκτα με την ΑΕΚ θα ασχολούμαστε. Καθάρισε. Τι να ασχοληθώ με την ΑΕΚ. Εσύ και με την ΑΕΚ ασχοληθούμε και ποιος είναι Ακλής. Και πάω και μετά με... η ΑΕΚ. Και η ΑΕΚ την έκανε μεταξύ μετά πάω... την έκανε ΑΕΚ. Άκου. Ναι. Μεταξύ ΠΑΟΚ και Ολυμπιακού, ναι. Αυτό που έγινε σήμερα με τους διαιτές συμφέρει απόλυτα τον ΠΑΟΚ. Τον ΠΑΟΚ συμφέρει. Αν και έπαιζε φιλικό με τα Γιάννενα από ό,τι έχω πληροφορηθεί. Φιλικό δηλαδή. Φιλοφορήθηκες. Μια ομάδα τώρα του κλωστή. Με τον Κλάου Σέντερ. Με τον Κλάου Σέντερ Φόρτ τώρα αρθεί τα Γιάννενα εδώ πέρα. Λέγε ο Πετράκης σαν να γιορίτης έχει γίνει, άφησε και τα μουσια τώρα και θα πέθανε κάτι. Θα καρφώσει ο Πετράκης στην Τούμπα και θα το χειροκροτήσει στο γήπεδο. Θα καρφώσει ο Πετράκης. Το 4-1 θα μειώσει. Α, το 4-1. Α, το 4-1. Και θα το χειροκροτήσει στο γήπεδο. 4-1. 4-1. Κατάλαβε λίγο. Α, μια πέρα πέρα σαχλαμάρε από εκεί πέρα. Μεγαλύτερο σαχλαμάρε από σένα υπάρχει, ρε. Δεν θα γίνει διαιτητή. Ο Τον Πάπα τι είπε, έκανε συνέντευξη. Άκουσε τίποτα. Σε ενδιαφέρει. Γιατί δεν έβαλε να ακούσουμε τι θα πει. Τι να ακούσουμε, άμα δει τα νούμερα τη μέτρηση που μιλούσε ο Τον Πάπα. Πώς θα βλέπουμε τα νούμερα τη μέτρηση άπαξ και έρχεσαι εδώ πέρα και μου λε: όχι, δεν θα ακούσουμε τον Πάπα. Τι τον Πάπα. Πώς θα καταλάβει. Τι να τον ακούσει. Μούτρα για να τον ακούσει τον Πάπα. Τι μούτρα είναι για να τον ακούσει. Τι ρετσίνε το μεσημέρι τώρα. Α σε με ρετσίνε για να ζω στην ώρα. Σταμάτα. Μπορεί να γελιοποιήσει τόσο πολύ. Άντε φύγε από εδώ πέρα. Τον Πάπα για τον Πάπα. Είναι επιχείρημα. Τι είναι αυτό, ομάδα είναι αυτό που έχει τον Πάπα. Ποιο τι είπε κανεί στην ομάδα. Α σε με. Είπε κανεί ότι είναι καταχρεωμένο αφημί τώρα έχει. Θα αρχίσουν οι προσφυγέ τώρα. Είπε ο Ακλή κανεί. Ακού τώρα. Είπε ότι είναι καλό. Θα αρχίσουν οι προσφυγέ τώρα. Θα αρχίσει και ο Μπαστάκος και οι υπόλοιποι. Μπαστάκος. Θα αρχίσουν τα μείον τρεις και θα σας αλλάξουν τα πετρέλαιο ο Ρώσος. Άιντε. Ο Ρώσος. Ο ποιος Ρώσος. Ποιος, ο ποιος Ρώσος. Ο Ιβάν. Θα σας αλλάξει τα φώτα. Δηλαδή. Τι δηλαδή. Τι δηλαδή. Μόλις σας αλλάξει τα φώτα, τραβήξει και τους άλλους εκεί από το πανεπιστήμιο και τους βάλουν σε παραβατική πτέρυγα να πούμε. Ναι, να μπορέσει να πηγαίνουν και υπαοξίδες στο γήπεδο γιατί έχει θέμα. Θα πάρω και την άδεια από το ΣΥΡΙΖΑ. Θα έρθει ο Κακάς για μέρα. Θα πει εδώ. Θα πει εδώ. Το τι είσαι όμως χάρη. Το ξέρουμε, δεν είναι για το δείχνεις κιόλας. Θα πάρεις το καφτατζόγλιο και εσύ θα πεις με την τριανδρία. Κατάλαβες μόνο ρε. Άντε πας σε διάλειμμα. Τον Άρη της καρδιάς σου. Ας τον Άρη και τον Πάκο της καρδιάς. Για τον Άρη δεν το συμφέρει. Δεν το συμφέρει τώρα η διακοπή. Γιατί ο Άρης τι στόχο έχει. Να βγει Ευρώπη δεν βγαίνει, να πέσει δεν πέσει. Ο Άρης τώρα προέρχεται από δύο συνεχόμενες ήττες. Δεν το συμφέρει που έγινε η διακοπή. Αργιανή το δίνανε. Μιλάμε για. Τι το κάνανε? Αργιανή το δίνανε το ζύρο. Το ζύρο. Ναι. Ζύρο δίνανε. Σου λέω κι εγώ. Πάω με τη δική σου λογική τη Ραπτοπούλιο. Που σκέφτεσαι βλακίες μου. Να ποιοι το δίνανε. Ποιο βολεύει. Τον ΠΑΟΚ βολεύει γιατί όπως λέει ο Κωστής ο Ολυμπιακός είναι καλά. Τον Άρη βολεύει γιατί ο Ολυμπιακός δεν είναι καλά. Σε τρομερή φόρμα. Σιγά τη φόρμα ρε. Τι σιγά τη φόρμα. Για πες μου ένα σέντερ φόρμα που έχει πετύχει γκολ. Τη φόρμα τη σχέση έχει με το μοναδικό. Με το μοναδικό τι. Καταρχήν πίσω τρώει γκολ. De facto. Μπροστά είναι
καταστηθεί. Δηλαδή ούτε καταστηθεί για άλλου κόκκινου. Το τελευταίο. Από πίσω σκοράρει. Α την μπάλα για άλλου με τον κουτοπαραγίτη είναι μαθητή. Α την μπάλα. Ποιονα. Α την μπάλα με τον κουτοπαραγίτη. Και τώρα θα μιλήσει για τον Χατζηπαναγίτη, το Θεό τη Ελλάδα. Ο Βλάκα. Το Θεό τη 8η θέση. Έλα. Ο Θεός τα σπυράκια βγήκαν από τον Γκάλι στο κεφάλι σου. Τα σπυράκια πάει να πει ότι είμαι σε έξαρση φίλε και έχω. Θα μα ναι. Ναι. Φέρτε το τσίκινο, δεν αντέχω. Διάλειμμα. Φέρετε τον κλειδαρά. Στέργιος Πετκανίτσας, Δελφών 101 και Μάρκο Βοτζαριγωνία. Πηγαίνετε εκεί. Αν θέλετε να βγάλετε κλειδιά τύπου Immobilizer ή Immobilizer ή τηλεφωνείτε στο 85-27-27. Αν έχετε πρόβλημα με κλειδιά, κλειδαριές ασφαλείας, λουκέτα, χρηματοκιβώτια, οτιδήποτε αφορά κλειδιά ή κλειδαρά, στο 85-27-27. Προλαβαίνει ο Τζίγλος να γίνει βουλευτής, λέει ο 934. Δεν νομίζω ότι είναι και τόσο αστείο. Ο Τζίγλος. Δεν νομίζω ότι είναι και τόσο αστείο, φίλε. Γιατί όταν πλακώσαν τον άλλο, πώς έγινε βουλευτής. 30, λέει ο 123-32, διατεστέλειο και 8. Δεν είναι εύκολο. Δεν είπα ότι είναι εύκολο, ρε φίλε. Για όνομα του Θεού. Αλλά λέω ότι αν θέλουν να δώσουν λύση. Καλά, εσύ τώρα εσύ τα κάνεις, θα σε βάλουν εδώ να βγάλεις το πρόγραμμα. Αν θέλει. Το ναι, ναι, ναι. Αν θέλει να δώσει λύση ο αρχιδιαιτητής, τη δίνει. Ούτως ή άλλως αυτή είναι η δουλειά του. Δεν παίρνει ένα σκαρτμόν λεφτά. Δεν προλαβαίνει ρε σε δύο μέρες. Δεν προλαβαίνει. Αν δεν προλαβαίνει. Αν θέλει. Δεν προλαβαίνει. Πάμε παρακάτω. Πάλι σε φωτιές, πρόγραμμα το Σαββατοκύριακο. Πάλι φωτιές ανάψατε, μας λέει η Γεωργία. Ποια είναι η Γεωργία. Τι φωτιά άναψες. Εσύ μόνη φωτιά που ανάψεις καμιά φουφού να βάζεις 4-5 πριζόλες απάνω και να τα σου φέρει. Τέτοια φωτιά. Σε ποιο παράλληλο σύμπαν σε περίπτωση διακοπής εννοείται αυτός που είναι μπροστά. Στον πλανήτη που ζει ο Γαβρόπουλος, ο Αλέφαντος και τα υπόλοιπα γραφικά δεκαλήκια μιας εποχής που τελείωσε η Βαν όπως τελείωσαν και αυτοί οι παράγοντες ποδοσφαίρου, κάτι που θα καταλάβουν σιγά σιγά. Ποιος το λέει αυτό, Χρήστος Λάμπης, Πάοξης. Χρήστος. Χρήστος Λάμπης. Πιο βλαχο Πάοξης πεθαίνεις, πες το. Πιο χωριά το Πάοξης πεθαίνεις. Δεν βλέπει μπροστά του την μπάλα. Ένα βόη και μισό, έτσι πες το. Πιο βλαχο Πάοξης πεθαίνεις. Άλλο. Μεταξύ μας, ναι. Λέει ένας οπαδός του Παναθηναϊκού, ανακοίνωση παύλα θέση για τον Τζίλο, ναι. Μόνο ο Ολυμπιακός έβγαλε. Ναι. Μετά ο Ατρόμητος, Πάοκ, θυμάσαι τίποτα πρώτος ποιος από έβγαλε. Όσα έλεγε και διέρε ο Πάοκ, ρε φίλε, έχει σημασία ποιος έβγαλε πρώτος και τελευταίος. Όποιος και να έβγαλε πρώτος και τελευταίος, η υποκρισία είναι full. Μαζί με τον Κωστή, συμφωνούμε σε αυτό το πράγμα 100%. Και δημοσιογραφικά. Ότι όλες οι ανακοινώσεις. Όλες οι δηλώσεις, οι καθοσπρεπισμοί μπράβο. Και οι φαρισαϊσμοί από δημοσιογράφους, οπαδούς και διοικήσεις ομάδων είναι υποκριτικές. Έτσι. Τέλος. Συμφωνήσαμε. Όλοι στο γήπεδο βρίζουμε τους διαιτητές. Τους καταριόμαστε. Τη μάνα τους, τη μάνα τους, τα παιδιά τους. Να πεθάνεις από καρκίνο. Δυστυχώς είναι απίστευτα τα που ακούγονται. Δεν μπορεί τώρα να βγαίνουμε και να λέμε τον καημένο. Μπράβο, ρε Γρηγόρη. Εντάξει, είναι τρομερή υποκρισία. Έτσι. Είναι ασύλληπτη υποκρισία. Πάει. Περισσεύει. Και επειδή λοιπόν βλέπουμε ότι επανερχόμαστε σε μια εποχή που αντί να πηγαίνουμε μπροστά πάμε πίσω, καλό είναι να τελειώνουμε με το θέμα. Αφού με τους ξένους διαιτητές είμαστε φερμουάρ, θα φέρουν ξένους διαιτητές. Φερμουάρ. Τον Έλληνα διαιτητή ξέρουν που μένει, ξέρουν τι κάνει. Όχι, όχι, τον περιμένουν τέσσερις να τον πλακώσουν στο ψηλό. Είναι αυτό. Πάει η Ένωση να γίνει εκλογές. Λέει ο Λιγούρης ο πρόεδρος της Ένωσης. Αμπάν κονομήσαμε. Ο Λιγούρης. Τώρα θα φάμε σουβλάκια και σουζουκάκια. Ποιος τα ρίχνει. Τα ρίχνει, ας πούμε, ο Ναυτόπουλος. Ωραία, έναντι του κόκκινου. Προλαβαίνω εγώ, παίρνω την ένωση. Αλλά αυτό λίγο, κάτσε λίγο, λίγο ρε, δύσκολο, κάτσε, μην την πηδά στην κουβέντα. Να καταλάβει ο κόσμος τι γίνεται. Πάει λοιπόν στο ο τοπικός διαιτητής και του λένε: κοίταξε να δεις. Άμα θες να προωθηθείς και τα λοιπά, μπαίνουν και βουλευτές και υπουργοί μέσα. Είναι και αυτοί βρωμιάριδες, χώνονται. Δηλαδή, τοπικοί δημοσιογράφοι και τέτοια. Εντάξει, είναι όλα άμεσα συνυφασμένα. Όλοι οι αθώες περιστέρες τώρα που κάνουν τους κακομοίρες. Όλοι τώρα ναι. Στεναχωρημένοι. Ναι, ναι, ναι. Το πάνε πάει, του λέει λοιπόν αυτό που λέει: άκουσε να δυσακορμίσει διαιτητής. Ναι, έχω εδώ αυτόν τον βουλευτή και τα λοιπά. Τα έκαλα με την τάδε. Βουλευτής λέει. Σταμάτα ρε κόκκινε, μην πηδά στην κουβέντα. Ρε. Μην πηδά στην κουβέντα. Εσένα πάντω αποκλείεται. Τι να πηδήξει στην κουβέντα. Τον καλό καιρό όμω επάνω. Διαβάζατε την ψαλμουδία εκεί μαζί. Τάκ είναι αυτή την πουλιά. Μη με κόβει, ρε. Τι φρένο είσαι, ρε. Του λέει αυτό που λέει γλυκέ μου. Θες να παίξεις διαιτητής, ωραία. Θες να γίνεις και διεθνής, ωραία. Θα ακολουθήσεις την πεπατημένη. Κομίνης. Λοιπόν, παίζουμε ας πούμε στην Τούμπα Πάο Κάρης. Τι έγινε, ο Πάο κινδυνεύει να πέσει κατηγορία. Έλα εδώ κύριε Σταυρίδη, κανόνισε τα γράμματα γιατί δεν μπορεί ο Πάο να πέσει κατηγορία με καγκάτσι πρόεδρο στην ΕΠΟ. Παίζει ξέρω εγώ Άρης Πάρτη, παίζει ξέρω εγώ Ηρακλής. Παίζει Ολυμπιακός, ξέρω εγώ Πανιόνιος. Εντάξει, του λένε διαιτητάκο. Κοίταξε, να, να είσαι φρόνιμο να παιδί, φρόνιμο. Να είσαι καλό παιδί. Ναι, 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 ταξιά, ναι, φρόνιμο ναι. Παιδί. Αυτό γίνεται.
Και φτάνει τη να γίνει έρμεο, να πούμε, τη κάθε κατάσταση, του κάθε καράβλαχο εκεί προέδρου τη Ένωση, του σταμπάνει να πούμε. Και κάνει και τον Ταΐκουλα, παίρνει και λίγο θάρρο ο χωριάτη εκεί από την Ένωση. Νομίζω ότι είναι ο Τον Πάπα. Να σανέβει στο κρεβάτι. Ο Τον Πάπα, όχι αυτό ο δικό, ο Τον Πάπα που ήταν με τα πετρέλαια. Ναι. Μην μπερδευόμαστε. Ναι. Να σανέβει στο κρεβάτι και να σε κάνει κόλπα. Έχει το διαιτητή λοιπόν σε μια κατάσταση τώρα όπου δεν υπάρχει ταβατζή. Απόλυτο. Είναι η μεταβατική περίπτωση. Οι φάπες που έφαγε. Να, μπράβο. Οι φάπες που έφαγε ο Τζίλος είναι τη ίδια περίπτωση με τις ιστορίες που τράβηξε πέρυσι ο Κομίνης. Και ο Τζίλος και ο Κομίνης είναι πάρα πολύ καλοί διαιτητές και τολμώ να πω ότι είναι και καλύτερα από κάτι Ευρωπαίους που φέρανε εδώ πέρα κάτι σαπάκια να πούμε. Δεν διαφωνούμε. Ναι. Όταν όμως εδώ το έργο παίζεται έτσι, ποιο είναι ο ταβατζής εδώ, δεν ξέρουν ποιο είναι ο ταβατζής. Παίρνει ένα σφύριγμα ο ΠΑΟΚ, παίρνει ένα Ολυμπιακό. Τραβάει ένα σφύριγμα ενάντια ο ΠΑΟΚ, δύο Ολυμπιακό, ένα Ολυμπιακό, δύο ΠΑΟΚ. Δεν έχει ξεκαθαρίσει η δουλειά. Και ο Τζίλος και ο κάθε Τζίλος και ο κάθε Ραπτόπλος είναι μπερδεμένοι. Όπως μπερδεμένος ήταν και ο άλλος πέρσι που τον βρίζεται, πώς το λένε, ο Κομίνης. Το κατάλαβες. Λοιπόν, εγώ λέω στον κύριο Μαρινάκη, στον κύριο Μελισανίδη και στον κύριο Σαβίδη, βγάλτε τα μαχαίρια και να κανονίσετε ποιος είναι ο ταβατζής. Να τελειώνουμε, να ξέρουμε ποιος είναι ο αρχινταβάς εδώ πέρα. Γιατί αυτό εδώ θα γίνεται. Ακούστε τώρα, αυτό εδώ ακούστε θα γίνεται, τώρα το υποκριτικό του ταλέντο. Ναι. Εντάξει, και η διπλωμαδία του που φτάνει, για να μην τη χαρακτηρίζω διαφορετικά. Ψέματα λέω, ρε Βόδι. Λοιπόν, ο Σκρούτζ Μακδάκ, ο Χοντρός και ο Κοντός, ναι, γίναν ο κύριος Σαβίδης, ο κύριος Μαρινέκης και ο κύριος Μελισανίδης. Προχώρεσε. Λυκό κύριε. Προχώρα. Το χιούμορ που το διδάσκεις. Δεν το διδάσκω. Στο πανεπιστήμιο. Ο δικός. Τι είναι αυτό το πράγμα. Το δικό σου ταλέντο. Μην προσπαθεί να μιμηθείς. Δεν μιμούμε. Άστο. Λέω, το Χοντρό, το Σκρούτζ και τον Κοντό τους έκανες κυρίους τώρα. Μ' αρέσεις. Για ένα θέμα το οποίο ξέρω κι εγώ. Θέλω νομίζω και ότι εγώ. Μόνο πλάκα μπορεί να κάνει. Θέλω κι εγώ. Μόνο πλάκα μπορεί τι να πλάκα κάνει. Πλάκα, τι πλάκα. Και μόνο σοβαρά μπορεί να μιλήσει ω προ ένα πλάκα. Τελείωσε. Τι πλάμα, ρε. Τι πλάμα. Τι πλάμα. Μην κοιμάω διαβάζει. Πλάμα. Πλάμα. Όχι τα ρωτά πάντω όπω εσύ. Εσύ τι διάβαζε. Λονδίνο 2001. Και Λουκ διάβαζε για πάνω. Ναι. Το Λουκ είναι το ρωμαφυρόβιλο. Το πίδα Λουκ. Έλα, έλα, τελείωνε. Το ξέρει το έργο πώ είναι. Αυτό είναι. Ο πρόεδρο τη Ένωση τώρα έχει τον Ταβατζή ο οποίο είναι Ευρωπαίο. Και οι μάγκες δεν μπορούν να βρουν τρόπο να δημιουργήσει ο ένας με τον άλλον εξουσία απέναντι. Όποτε είχαμε ξένο υπήρχε τίποτα μετά. Εγώ είμαι υπέρ όλοι ξένοι. Όποτε είχαμε ξένο υπήρχε τίποτα μετά. Όχι. Είχαμε τον Γκούγια και τους υπόλοιπους. Ακόμα όχι. Και τον Απόλλωνο Σμύρνη να τα ξένους διαιτητές. Όχι, ναι, ναι, ναι. Λοιπόν. Και τι το κάνουν, αφού από ό,τι έχω μάθει. Όχι μόνο ξένος διαιτητές, συμφωνώ. Ναι. Από ό,τι έχω μάθει. Ναι. Τους βγαίνει και πιο οικονομικά. Δεν ξέρω, εντάξει, δεν ξέρω. Λοιπόν, ναι. Εγώ δεν αμφισβητώ την ικανότητα των Ελλήνων διαιτητών. Ξένους βουλευτές. Αλλά από τη στιγμή. Ξένους υπουργούς. Γιατί οι βουλευτές που έχουν πρωθυπουργούς. Γιατί αυτοί κάνουν κουμάντα. Ξένους, γι' αυτό ακριβώς. Τους λένε γεσμένα. Ξένοι πολίτες εδώ. Όλοι ξένοι. Ξένοι πολίτες σου έχουν αλλάξει το DNA και δεν έχεις πάρει χαμπάρι. Τι με κάνανε. Έρχονται εδώ πέρα και χαμπάρι δεν παίρνεις. Ποιοι έρχονται εδώ πέρα. Σε 50 χρόνια θα το καταλάβεις. Σε 50 χρόνια θα είμαι αέρας. Ναι, θα το καταλάβουν οι απογονείς σου. Δεν πειράζει. Θα έχουν εκπαιδευτεί. Δεν νομίζω ότι είναι καλό να το καταλάβεις έτσι. Τι λέει, τι. Άμα γίνει υπό υγιείς συνθήκες είναι καλό. Ρατσιστής έγινες τώρα, τι έγινες. Καθόλου. Δεξιός έγινες τώρα. Καθόλου. Μεταβλήθηκες δηλαδή. Λογικό. Δεν τρως με τον Μάρδα να πούμε. Λογικό. Αλογικός. Φοβάσαι. Δεν μπορώ να ανεχτώ. Τι δεν μπορείς να ανεχτείς. Δεν μπορώ να ανεχτώ μια κοινωνία η οποία έρχονται κάποιοι μετανάστες. Τους πετάει μέσα σε ένα μαντρί. Το γυρίζει τώρα. Λοιπόν, τη βλακία του θα το γυρίζει. Καμία βλακία. Για λέγεται στο μαντρί, ναι. Λοιπόν, έχουν την κουλτούρα του, τα έθιμά του, τα ήθη, ναι, τον τρόπο τον οποίο έχουν ζει. Ναι, ναι. Λοιπόν, και δεν του βάζουν σε μία λογική να του εκπαιδεύσουν πώ θα ενταχθούν στη νέα του κοινωνία. Κατεβάσουμε την Χρυσή Αυγή, θέλει. Αφού του κατεβάσανε. Αφού του φέρανε εδώ πέρα, πετάνε κονδύλια, έσπα, μέσπα, ΜΚΙΟ και ιστορίες. Οι κομμουνιστές τα κάνουν. Λοιπόν, δεν είναι φίλοι μου. Ναι. Δεν έχω φίλου και εχθρού για τέτοια θέματα. Δεν ασχολούμαι. Λέγε, ρε, είμαι ένα πολίτη. Ήρε, χρόκυρε, πάρ' το γρήγορα. Ανηφόρανε, πάρ' το, ναι. Τι θα γίνει, ναι. Μίλα εσύ. Ναι. Τι μίλα εσύ. Αφού δεν ξέρεις τα πω. Δεν μπορεί να φέρουνε, ναι, ναι, ναι. Δεν μπορεί, ρε φίλε, να το βγάζει τον άλλον, ο οποίος έχει μια διαφορετική κουλτούρα, ναι, να τον βάζεις εδώ πέρα, ναι, όταν αυτό στη χώρα του ή στην καθημερινότητά του, ναι, το θεωρεί φυσιολογικό. Ναι. Πρέπει να βρεις τρόπο να, ναι, τον πεις ότι εδώ δεν περνάμε με κόκκινο. Ναι. Εδώ. Στο ξένο θα το πεις. Ναι, φυσικά. Ο Έλληνας περνάει με κόκκινο, ε. Δεν περνάει με κόκκινο. Δεν μπορεί να συνεχίσει. Πώς πάει, ρε βλάκα, ο Έλληνας στη Γερμανία, ναι, στην Αμερική. Είναι κράτος. Να τελειώσω λίγο. Να τελειώσω, ναι. Γι' αυτό λέω. Ναι. Ότι πρέπει σε κάποια. Εδώ πράγμα. Δεν είναι κράτος. Δεν μπορεί, θέλω. Τι ψάχνει να βρει. Με δύο λέξεις το λέω. Εσύ τώρα κάνεις ολόκληρη ιστορία. Εσύ είσαι μηδενιστής και δεν μπορεί να. Λοιπόν, μηδενιστής είναι. Κάποια στιγμή πρέπει να γίνει κράτος. Α, τα πρέπει, τα λέει και ο Κουλιανός το πρωί. Τα πρέπει, τα ξέρουμε. Άστε το. Καλά κάνει. Ναι, αν, τα πρέπει, αν τα λέει, άστε, αν τα λέει και ο Νίκος, πολύ καλά κάνει. Αν τα λέει και ο Νίκος, πολύ καλά κάνει. Μπράβο του.
Κάποια στιγμή και πρέπει. Αυτό το ακούσα. Πρέπει κάποια στιγμή. Κάποια στιγμή πρέπει να γίνουμε άνθρωποι. Κάποια στιγμή πρέπει να γίνει κράτος. Κάποια στιγμή πρέπει. Όταν έρθει όμως να αφήσει τα μάξι το κόκκινο πουθενά, τα αφήνει στη ράμπα. Όταν δει κόκκινο, χιάνοντα, σαν ποτέ. Τον Παύρο να πούμε είναι η αεροπόλιο, πατάει το καζέντι το φρένο. Έχει, πρέπει, έχει, πρέπει. Τα φρένα τα κόκκινα. Ναι, ισχύει. Λοιπόν, άσε, γίνει καλύτερο άνθρωπο. Για ράμπε και γι' αυτά δεν λέω. Γίνει καλύτερο άνθρωπο. Για ράμπε και γι' αυτά δεν λέω. Αλλά μετά από την κόκκινο να περάσει πάνω. Όταν μαζεύεις 3.000 σε ένα hot spot. Hot spot. Ναι. Τους πάρω, τους κάνω ομάδα σήμερα από ραντεβού. Τους κάνω ομάδα. Όχι. Καλά κάνεις. Θες να το... σε πάρω γενικό αρχηγό. Καλά κάνεις. Αν βρήκε το... ικανός. Γιατί. Κομμουνιστές τους θέλουν εδώ. Σε κατηγόρησα. Να πάω ενάντια στο Τσίπρα. Υπάει κάτι. Να χάσω καμιά διαφήμιση. Μπράβο σου. Μπράβο σου. Μπράβο σου. Σε αυτά δεν πάω να πεις όχι. Λέω ότι... έτσι λέμε. Λέω λοιπόν... δεν πάω να πούμε όχι. Μπορώ να πω όχι εγώ. Όπως τα παιδιά δεν πρέπει να κάνουν το σχολείο τους, πρέπει να μαθαίνουν... πρέπει. Να συνεχίσουν. Τα αυτονόητα να πούμε. Ναι, ναι. Τα αυτονόητα να πούμε. Για πάστορας καλώς είσαι. Για πάστορας. Ω, πρέπει. Όχι για μάστορας. Για, τα πρέπει να κάποια στιγμή, το άλλο το πρωί, πρέπει κάποια στιγμή να γίνουμε άλλο. Ο άλλος το πρωί. Πρέπει εσύ κάποια τι στιγμή. Τι είσαι ρε φίλε. Τάστα με τα πρέπει. Σε καμπάλα λίγο το καλά. Τάστα καλά μια και τα πρέπει σας τα πούμε. Το χρησιμοποιείς όπως θέλεις. Το πρέπει. Λοιπόν, τελειώσαμε. Αν δεν έχουμε. Πρέπει. Ναι, θα ακούσει τη λέξη που πρέπει όταν πρέπει. Πρέπει όταν πρέπει. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι. Όταν λέει το μαρούλι και αυτοί οι άνθρωποι για να μπορέσουν να, μπορέσουν να λειτουργούν όπως λειτουργεί μια σωστή κοινωνία. Μόνο τα λες, μόνο τα λες. Άμα πέσει το μαρούλι, αυτό πρέπει. Ρε. Πάρες τα άλλα θέματα. Μόλις πέσει το πηγικίνι, δεν έχει πρέπει. Δεν έχει πρέπει. Άσε, τα ξέρουμε τα πρέπει. Πάρε παρακάτω. Τα hot spot και μα άσε τα πρέπει. Και τι θα γίνει. Άμα έρθει ο Τσίπρας τώρα και πάρει ένα ελικόπτερο από την, από την Ευρώπη και την Αμερική και αρχίζει και πετάει, ξέρεις πως θα κάνεις το σαρκάρι και το... βουλευτές, ξένοι υπουργοί, τι τη φυλάς την κοπέλα. Εμένα μου φυλάνε οι γυναίκες, δεν είσαι και εσένα. Τι τη φυλάει, σίγουρα κάτι σε φυλάει. Τι σε κάνει. Αλυψιά του είναι. Σε αλυψίες την κοπέλα. Τι φυλάω κι εγώ. Αλυψιά του είσαι. Εντάξει. Λίγο. Έτσι λέτε. Εντάξει. Πιάνει αυτό, αλυψιά πιάνει. Αυτή την αλυψιά από αλυψιά κόρη. Πιάνει αυτό, πουλάει αυτό, τα λες ότι είναι αλυψιά μου, πουλάει. Ας, αυτά τα λεπτά που σου διονύσει. Τι πραγματική έπια. Τι πραγματική έπια. Θα δε πεις. Και μην ρώτησε τι περίμενε σου κύριε Βλάκη. Μπράβο. Οπότε πρέπει να τον εξέρετε να βάλω μια τάση. Να γίνουμε κράτος. Τέλειωσε. Για άλλη ομάδα. Δεν άνοιξε. Δεν άνοιξε. Δεν υπάρχει θέμα. Πώς θα μιλήσουμε για κάτι άλλο. Ναι, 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 ναι. Λοιπόν. Το κράτο και ακούγεται και υπάρχει πιθανότητα από τον Μουρίνιο να πάει στη Ρεάλ. Ποιο είναι το ποδοσφαιρικά το λέω. Ναι. Ενώ για μένα το λες γενικά. Εσύ. Ναι. Ναι, εσύ δεν μπορώ να σου πω κι άλλο. Ναι, πάντως. Έλα βρε τέλειο, άλλο ο Θεός τους δίνει προσόντα.
Θα πάει σε καμιά Αργεντινή εκεί πέρα και τα λοιπά. Θα του κυνηγάνε εκεί πέρα με τα πιστόλια. Για καμιά Κίνα είναι. Για Εμμυράντα και τα λοιπά. Α, εκεί είναι για μένα. Για τη Ρεάλ δεν κάνει. Yeah. Όσοι είναι ρεαλίστες, όσοι είναι ρεαλίστες, σήμερα και τους βγάλει τώρα. Ρεαλίστες, οπαδί της Ρεάλ. Ρεαλίστες. Κανένας δεν θα είναι ευχαριστημένος. Ο Μάτριος έχει τα κάτι εδώ. Τι ρεαλίστες, οπαδί της Ρεάλ. Προσέχεις και όλα αυτά που λες είναι πολύ. Αυτής ειλικρινής και μορφωμένος άνθρωπος από σένα. Σ' αγαπώ πολύ, 77. Και τι έγινε, επειδή σε φίλοι σε σένα. Φίλοι σε σένα, και κατευθείαν ήρθε μήνυμα για σένα, για να μην νιώθεις έτσι αδικημένος. Είδες, οπ. Τα μάτια του λαμογιού έχεις. Τι έχω τα μάτια. Του λαμογιού τα μάτια της. Από τον έχω τα μάτια του ζώου σαν και σένα, καλύτερα. Τα μάτια του λαμογιού έχεις. Ναι. Άλλο τι έχουμε. Έχουμε πλησιάζουμε. Πλησιάζουμε. Το έβγαλε. Την ομάδα του δεν άκουσε τίποτα. Τι είπε το Πάπα, τίποτα δεν άκουσε. Γιατί αφήσατε να μεταδοθεί. Τι αφήσατε, εγώ τι είμαι εγώ. Εσύ, αφήσατε εδώ πέρα. Εσύ πήρε τηλέφωνο τον Μπούζο και λε κόψε το τέτοιο να κάνουμε κομπέ. Άκουα άλλο να δει εσύ εκεί που τα μεταδίδει. Τι άκουγε. Ε, τίποτα. Έχει ένα σταθμό. Με ρωτάζει, απαντάω. Έχει ένα σταθμό. Άκουγε κλασική μουσική. Μου. Άκουγε Πουτσίνη. Έχει Πουτσίνη, Φουτσίνη, ό,τι άκουγα. Μπαχ, μπαχ, πώς το λένε. Ποιος είναι ο αγαπημένος καλλιτέχνης. Ένα μετά είδες, Βαλιανά το τρέμε. Συνέφα και την Προεδρία ο Φαλακρός. Εσύ κοίτα τους κολλάς εκεί. Σε κάνω κάποια μήνυση. Λέω, εσύ που δήλωσε ο Μπαϊζέξουλα, σε βλέπω με τη δημοφιλία που έχει και με τον τρόπο που κινείσαι και με το πρόγραμμα που έχει από την ιατρό να την παίρνει στην Προεδρία. Εσύ κόκκινε δηλαδή. Πήγαινε στα μέρη, δεν είχε Μπαϊζέξουλα. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι ήταν. Το αλεύρι, άμα καθόταν δηλαδή κάποιο. Μπορεί. Είχε μεγάλη τρύπα μικρή. Μπορεί. Όταν φτιάχνατε το ψωμί. Η διαφορά μα και εγώ σου λέω μπορεί. Α, εντάξει, γιατί κοροϊδεύει γι' αυτό. Όχι, δεν κοροϊδεύω. Λέω ότι είσαι. Ναι. Ποιο γιατρό. Το κτίνια, δεν το ζηλεύει. Σε παρακαλώ, τα χωρίζω εγώ ζευγάρι. Τροπή τώρα. Δεν το πήρε. Η βούλα πλατιπόδα πήρε μια μέρα και μετά ζήτησε συγγνώμη. Κατέρεψε όλη η ομάδα του Άρη μόλις το έκανε. Πλάκα μου κάνει. Τι άλλο έχουμε τώρα. Πότε θα λείψεις, πού θα πας. Πού θα πάω. Ρεβεγιόν, τι θα κάνεις, πού θα ξοδέψεις. Λέω να πάω στο Σαλέμου στην Ελβετία τώρα έτσι. Κουέτσια μπεις, δεν έχει κανένα δωμάτιο εκεί. Κόφτης μου. Εγώ ρωτάω τι. Εσύ γράφεις σήμερα και τον Κάτσα. Τα καλύτερα. Γιατί δεν τρώω ψάρια όμως εγώ. Εγώ κρατοφάγος. Άκου να δεις. Άσε μου σε κολλήσω. Το λαβράκι τι έγινε από χθες, το πήρες σπίτι. Ποιο λαβράκι. Το. Λαβράκι, έφαγα ένα λαβράκι. Δεν έφυγε λαβράκι. Δεν ήρθε λαβράκι ποτέ. Τι. Εμείς πήραμε τις σηκουδιές. Πόσες σηκουδιές ήπιατε. Με 14. 14 σηκουδιές. Και έκλεισαν το αλουνού οι αρτηρίες που έκανε τζόκινγκ. Και υπάρχει Θεός τώρα, λες έτσι. Ή πια 16 τσιγκουδιές, 14. Παρήγγειλε ένα λαβράκι και το τήληξε για το σπίτι. Ναι. Έφαγε εκεί ό,τι παρήγγειλα εγώ, ένα χταποδάκι, κάτι μπακαλιαράκι και γαρίδες σαλαδάκι και κάτι σαρδέλες. Τα τσιμπούσε όλα και το λέω, αυτό είναι μπακαλιάρι για μας. Υπάρχει Θεός τώρα. Ή λαβράκι δεν είναι αυτό. Ζει άλλος 97 χρόνια. Φεύγει μετά το παίρνει και το πήρε το σπίτι. Υπάρχει Θεός τώρα. Το χρέος τον άλλο και το πήρε το σπίτι. Και λέει με ένα λαμόγιο. Ναι. Άκου τώρα. 94 χρόνια ζει ένας, παίρνει ο Θεός το παιδάκι 3 χρονών από καρκίνο. Υπάρχει Θεός. Ο άλλος 52 χρονών έκανε τζόκι χιλιόμετρα, γιατρός πάει, έπαθε έφραγμα.
18 τσίπουρα στην καρδιά του. Πάθαινε. Γερό να είσαι. 14 είπα. 14 ήπια. Γιατί πού τα βάλε τα σύμπαν. Πού τα βάλε 14 καραφάκια να πούμε. Πού τα βάλε τα 14 τα καραφάκια θέλω να ξέρω. Τι κατούρουσε δηλαδή. Αν πετρέλαιο κατούρουσε. Αν δεν ήμασταν στον αέρα. Ναι. Θα σου λέγα που τα βάλε. Εντάξει. Αλλά είχε χάρη που είμαι ευγενικό. Είναι ευγενικό. Α την εκπαιδεύσει. Να παίρνει απ' έξω κερατά εφημερίδα να μην σε αρχίσουν στι γρήγορε. Άκουρα, αγάπη μου. Αγάπη μου, αγάπη. Ρε φίλε, πού είμαστε. Στο ράδιο bisexual. Δηλαδή αυτό το πράγμα είναι απίστευτο. Κατευθείαν μήνυμα, συμπαράσταση. Λοιπόν, διαβάζω μηνύματα και πάμε σε διάλειμμα. Ραμάνια, θέλετε να πείτε τίποτα. Έλα εδώ εσύ. Κοιτάξτε το μικρό. Εσύ είναι ποιος. Βλέπεις. Είσαι ό,τι λέγεσαι. Είμαι ο Βενέτης Κωνσταντίνος. Κωνσταντίνος. Ναι. Πρώτη φορά έρχεσαι. Πρώτη φορά. Πώς είναι. Εντυπωσιακά. Εντυπωσιακά. Ναι, είναι εντυπωσιακά. Δεν θες να το δεις λίγο. Όχι. Λίγο. Σας απολαμβάνω. Λίγο ξύλο δεν θέλει. Άντε λίγο. Θέλει. Αυτός δεν είναι τόσο ψύχρεμος. Όσο πιο ήρεμο το βλέπεις, τόσο πιο πολύ να το φοβάσεις. Πες μου, στέση μου, πόσο ξύλο θα τον έδινες. Καθόλου γιατί. Το μικρό σου πες. Καθόλου γιατί μάλλον με έχει. Γιάννης. Σε έχει. Με έχει, με έχει. Αυτοεκτίμηση 0 θα σας ανεβάσουμε στο αναγωγή. Τι σε έχει αυτή η μπουχέσα. Με έχει, με έχει. Προπονείται καθημερινά ο Ραφ. Τα ξέρουμε. Σε τι προπονείται καθημερινά. Στο ξύλο. Με το αριστερό ή με το δεξί. Τι μου λες τώρα, δεν πάμε καλά, ρε. Άκου τι είπε. Ρε παιδιά, με ανανεώσει έχουμε τίποτα. Μας έχουν εγκαστρώσει, λέει, να πούμε. Μάλιστα. Μαζί σου απλά μην βγαίνουμε τώρα να λέμε πόσο καλή είναι οι Έλληνες διαιτητές. Άχρηστη είναι και δεν πάβει να ισχύει αυτό. Επειδή δυστυχώς δέχτηκε επίθεση ένα, δύο ή τρεις. Όπως είχε γίνει επίσης με το σπίτι του Μπίκα. Μην περιμένει κανείς να βρεθούν ένοχοι κτλ. Δεν περιμένουν να βρεθούν ένοχοι, Γιάννη. Δυστυχώς στη χώρα που ζούμε, ναι. Αλλά κάποια στιγμή η ιστορία πρέπει να τελειώνει. Κάποια στιγμή η ιστορία πρέπει να τελειώνει. Καλησπέρα μου, φάτρε μου. Κόκκινη, μου αρέσει που λες ότι δεν σου αρέσουν τα λεφτά, αλλά για να πας στο λαϊκό δικαστήριο, λεφτά θες. Ωραία, φίλε, όταν να κάνω δουλειά, θέλω να πληρωθώ. Αν εσύ δεν το καταλαβαίνεις, δηλαδή, γιατί να πληρώνονται όλοι οι υπόλοιποι που πηγαίνουν εκεί, και εγώ να πάω τζάμπα. Εγώ τι είμαι, ο βλάκας. Και εσύ ο έξυπνος. Αν αυτό θεωρείται λαμογιά, οκ. Okay. Λοιπόν, κόκκινε, σ' αγαπάω, λέει, και θέλω να το φωνάξω. Ραφαήλ, κι εγώ σ' αγαπάω, αλλά δεν μου αρέσουν οι άντρες. Εντάξει, να είσαι καλά. Λοιπόν, πάμε σε απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα. Πριν πάμε σε αυτό, υπενθυμίζω ότι μαζί μας είναι η κορυφαία εταιρεία αυτοκινήτων στην Βόρεια Ελλάδα, η Εσκιά της Μπαλοδήμος, το 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Αθηνών. Εκεί όπου μπορείτε να αποκτήσετε το Skoda, το Kia ή το Hyundai με κέρδος για το μήνα Δεκέμβριο. 3 χρόνια τέλη κυκλοφορίας και εγγύηση κατώτερης τιμής. Θυμήθηκες ρε αυτό το Germain Jackson πιάζα το όρο. When the rain begins to fall. Αυτά είναι που χόρευε ο Φαλακρός, να το δεις τι ωραία. Όταν πήγαινε ο Ζάκης Σωτηράκη κατέβαζε τις κομπάλες και άφηνε το Φαλακρό. Γυάλιζε από μόνος του. Λοιπόν, Μετρόπολης ακούτε και πολύ καλά κάνετε. Οι γραμμές είναι ελεύθερες στο 2310 και τα 390. Μην ξεχνάτε ότι είμαστε μαζί με τους αδερφούς Κωνσταντινίδη, οι οποίοι φροντίζουν να κάνει το οριστική διαγραφή του αυτοκίνητος με ένα τηλεφώνημα στο 18133. Αυτή θα σας δώσω την οριστική διαγραφή σε ένα λεπτό και παράλληλα την καλύτερη τιμή της αγοράς. Το 2310 και τα 390 δικά σας. Μην ξεχνάτε ότι όταν πεινάς πρέπει να τρως και καλά και ποιοτικά και στα μπαμπάτσικα, γιατί το μέγεθος και η ποιότητα μετράει. Χαρακτηριστικό των υπερπροσφορών που έχει ο Σάκης είναι ένα κλαμπ σάντουις, μία λεμανέζικη πίτα γίγας 30 εκατοστών, τρία φράτα πιτάκια ανατολής με γύρω χοιρινό ή κοτόπουλο και δώρο μία πέψη 1,5 λίτρου με 12 ευρώ και 99 λεπτά. Καλά ακούσατε. Είναι πράγματα για να φάνε 4 άτομα. Θα τα βρείτε στην Αγίων Πάντων 28 τα μπάτσικα με τηλέφωνο το 23 10 51 00 45. Πάτα φάτα σκάστε ρε. Πες. Θα δεις και είσαι στη λαϊκή και πουλάς ντομάτες μου. Αλλά κυράμ κυράμ. Να θεμάσαι άτροπε. Όταν η απάντησή σου είναι ότι είμαι βλαγοπαοξής, σημαίνει ότι δεν έχεις επιχειρημάτα και καθρίζεις για να μην απαντήσεις. Είσαι βλαγοπαοξής και μυρίζεις χωριατήλα ρε. Γιατί είσαι σε μεγάλη όχι μεγάλη φόρμα. Ο Ολυμπιακός έχει τη μεγάλη φόρμα. Τρεις αγωνιστικές θα ξεκουράσει το Βιερίνια, τον Μάτο, τον Ελκαντουρί, τον Μπέλκα, Χαϊβάνι, αυτό σου λένε. Ο 959 κάνει επίθεση στον Νίκο του Γουλιανό και νομίζω ότι είσαι λάθος, φίλε μου. Πες τι επίθεση κάνει. Λέει καλησπέρα, κόκκινο του Γυαλιστόρο, παιδί δίπλα σου. Γυαλιστόρο είμαι εγώ. Ναι.
Πες τον με το κουμπαράκι που μας έχει φάει 50 ευρώ κάρτα στα μηνύματα. Ναι. Και δεν τα διαβάζει και δεν μας λέει και το μουσικό χάλι που έχουν. Χάλι. Μπορεί να μου το πεις εσύ γιατί μας άφησαν άφραγκους τα κουμπαράκια. Τι κουμπαράκι, δεν καταλαβαίνω. Λοιπόν, άκου λίγο. Το ζαβό που έχω δίπλα μου. Εγώ είμαι ζαβός. Δεν αφήνει την εκπομπή να γίνει κατά εκείνη. Φροντίζει να την κάνει ανω κάτω. Ναι. Είναι πολύ πιθανό να θέλει ο Νίκος διαβάσει ένα μήνυμα και να μην τον αφήνει. Ναι, υδρώνει γι' αυτό. Για να καταλάβεις. Έχουμε ένα θέμα συζήτησης. Όταν δεν το συμφέρει, ναι, το πηγαίνει όπου θέλει. Από τον αλή στο μπαλί. Από προσανατολίζει την κουβέντα και λογικό και επόμενο είναι να του ξεφεύγει και κανένα μήνυμα, αν του έχει ξεφύγει. Λοιπόν, η μία γραμμή είναι ελεύθερη. Μία είναι ελεύθερη μόνο. Τι κάνει, από προσανατολίζει τον κόπο. Τι να, αυτή η Αλεπού. Ρε σάφησε καφέ η κοπέλα εδώ έξω, ρε Χαϊβάνη. Στο ζούπι γι' αυτό. Πήγαινε ευθεία μέσα στα γραφεία, ρε. Πες ήμουν σκηνοθέτης, είπε και θέλω καφέδες για τα παιδιά. Ποιο κάνει λάκι, ρε, πήγαινε ευθεία έξω εκεί που βγάζει τα κορίτσια που τα κοιτάνε. Δεν μιλάμε με το Λάρκινγκ. Παρακαλώ, πάμε στον κόσμο. Ναι. Έλα, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Τι κάνετε. Καλά είσαι. Πλοχοποκτήσεις είμαι κι εγώ. Καλά κάνεις. Πήρα έτσι να ρωτήσω κάτι, σας δίνω να μου πείτε. Τόσο πολλοί αγανάκτησαν διαιτητές που ανακοίνωσαν διήμερη απεργία δύο αγωνιστικών και σήμερα παίζει κανονικά το Κύπελλο. Δηλαδή αυτή που κρυσέ μέχρι πού θα φτάσει. Περίμενε. Εσύ τι θα, όταν είσαι εργαζόμενος. Ναι. Σε ένα χώρο που βλέπεις ότι τα πράγματα δεν πάνε καλά. Mm-hmm. Το όπλο σου ποιο είναι. Καλά κάνουνε. Δείτε το αφεντικό. Συγγνώμη. Γρηγόρη, ένα μήνα το διακόψουνε. Δεν κατάλαβες. Μισό λεπτό. Το όπλο σου ποιο είναι. Η απεργία. Η απεργία δεν είναι του καθένας. Ναι, δεν σου είπα να μην κάνουνε. Δηλαδή πότε, όταν θα βολέψει κάποιος θα γίνει απεργία. Δηλαδή και αυτό θα το κάνουμε όπλο. Εγώ σου λέω δεν την κάνω την απεργία αυτή. Την επιβάλλω κάτω στην απεργία. Ο Ιβάνι, ο Μαρινάκης, ο Μελισανίδης να σφυρίζουν έναν από τους τρεις να μην τους δέρνουνε. Να τελειώνει το τέλος. Τέλος πάντων, εγώ σε αυτό στέκομαι στην υποκρισία του όλου πράγματος. Εννοείται η βία είναι και τα δικαστά. Όπως έγινε με τον Τζίλο, έγινε και με σένα Γρηγόρη και λυπάμαι πολύ γι' αυτό. Γιατί εντάξει, παίρνουμε κάμα την πλάκα μας και το ποδόσφαιρο πότε πόλη είναι χαρά. Είναι και η ίδρυκα μέσα ράπ να καλύπτει και σένα, είναι και το. Να τριγκάρεις τον άλλον, είναι και να πεις και κάτι παραπάνω, αλλά μέχρι εκεί τώρα να φτάμε σε σημείο να επικροτούμε τη βία και δεν είναι πράγμα καλά τον όταν έκανε. Όταν παίζονται συμφέροντα, θα πέσει ξύλο. Όταν ας πούμε... Το ξέρω πως το προσεγγίζεις και το καταλαβαίνεις. Εμάς γιατί δεν στείλαν μπράβους να μας δίνουν. Τυχωθήκαμε σε κάναν οι Στείλαν. Για να δεις πως ξεχνάει. Ξεχνάει τις δύο αρκούδες που ήρθανε και πες τον να κρυφτεί και να μην εμφανίζεται. Εσύ δεν ήρθανε και... Ξεβράκωσέ τον τώρα, ξεβράκωσέ τον τώρα. Τα δύο βουνά δεν είχαν έρθει και τον ήρθανε. Α, μπράβο. Ορίστε. Κι αβούμε. Κατάλαβες. Πάμε παρακάτω. Παραμύθια της Καλλιμάς είναι, γεια σου φίλε. Παπατζής είναι. Λέω Μουγαλής, πες τον κόκκινο να μου στείλει το τηλέφωνό του. Από τις πολλές ρακές τα ξεχάσαμε όλα, λέει. Ποιος είναι ο Μουγαλής. Ποιος είναι ο Μουγαλής. Αυτός που σε κέρασε τις 12 ρακές. Από τις πολλές. Ρακές που φύγατε και έχασαν τα τηλέφωνα. Αντί να πάει στο κρεοπωλείο του πήγε σε μια. Δώσ' μου το τηλέφωνο του. Εγώ να στο δώσω, αυτό θα του στείλει εσύ το δικό σου. Εσύ δεν το έχει του μου. Δώσ' μου το τηλέφωνο. Αφού ήπια τις ρακές, ξέχασα να ανταλλάξω και τηλέφωνα. Θα στο δώσω μετά. Σ' αρέσει εδώ. Γεια σα εδώ. Ναι, γι' αυτό σε πλακώσανε να κλείσει. Ποιο ρε, έλα, τελείωνε. Πότε είναι αυτό, κυρία, και, ναι, με την Γκένκ όταν πήγα την κάνα και το φιλικό. Ναι. Ποια Γκένκ ρε. Με την Γκένκ δεν είναι εδώ. Γενιών είναι η Γκένκ. Τη γαλλική την έκανε βελγική. Έλα, τελείωνε. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι είμαι καλά. Καλά, εσύ είσαι καλά. Δόξα Θεώ καλά, πάλι με αστείο, γυμνάζομαι. Ναι. Λοιπόν, ο Νίκος ο Καστοριανός ο Αεξής εξαφανίστηκε, δεν ξέρω τι έγινε. Ρε φίλε, λοιπόν, τώρα αυτή την περίοδο πουλάει το παιδί. Τηλέφωνο. Την περίοδο αυτή. Θα έχει μάλλον περίοδο, τέλος πάντων. Α, σε παρακαλώ, θα σε κόψω. Συγγνώμη. Απλά θέλω να πω ότι ο ΠΑΟΚ τώρα που είναι δυνατός, τον πολεμά από χίλιες μεριές, όπως και την Ελλάδα που είναι η Ελλαδίτσα μας, είναι η πιο ευλογημένη χώρα του κόσμου, έχει νερό, δεν θα μείνει ποτέ από πέστα νερό. Στον Άθεο, πέστα στον Άπατρι, πέστα. Ενώ εσείς οι πατριώτες, που φάγετε και τα τούβλα από τα... Πέστα Αλέξανδρε, καλά τα λες. Πατριδοκάπηλοι όλοι. Ναι. Δεν μας αφήνουν οι Αμερικάνοι. Ναι, πατριδοκάπηλοι όλοι. Ναι. Το Καραμαλή δεν τον άφησε να κάνει έργο. Τον Χριστόδουλο δεν τον αφήσα να πει. Αλέξανδρε! Αλέξανδρε! Και πολεμάνε εκκλησία. Αλέξανδρε, έχεις μισό λεπτό. Αυτούς που ψηφίζουμε τώρα. Εγώ μαζί σου είμαι, αλλά θα σου πω το εξής. Θυμάσαι κάποιους που φωνάζαν. Σε παρακαλώ. Θυμάσαι κάποιους που φωνάζανε φωνιάδες των λαών.
Αμερικάνοι. Και μετά πήγανε και πήραν την ευλογία τους για να κυβερνήσουν. Γεια σου, Αλέξανδρε. Παρακαλώ. Έλα με τον Μάρτα τη Μακαρονάδη. Καλησπέρα. Καθηγητή μου. Α, καθηγητή. Μην μπερδεύεσαι. Ναι. Έλα, φίλε. Καλησπέρα. Τα τρώγε στα σουβλάκια. Καθηγητή μου. Το Βενιζέλο, το αλουγκρίζατε τα φαγητά. Ε. Άιτε, δίπλα, ρε. Δίπλα με ναι. Ζώο. Ναι, ναι. Λέγε, φίλε. Καλησπέρα. Καλώς τον. Πιο πολύ μιλάτε εσείς παρά μιλήσουμε εμείς. Γι' αυτό πληρωνόμαστε, ρε φίλε. Όχι. Λοιπόν, ράψει φωνό να πούμε για την άποψη για τον Τζίλο. Γιατί, να πω την αλήθεια, δεν ξέρω κανένα διαιτητή που να αγαπάει το άθλημα και να πήγε να γίνει διαιτητής. Γιατί όλοι αγαπάει κανένας δημοσιογράφος το άθλημα. Εγώ ξέρω έναν. Εγώ ξέρω έναν. Δεν από το όνομά του. Για άμα είναι, το πεις, μην μας λες τα κόκκινα. Δεν από το όνομά του. Ψάξτε, ψάξτε λίγο να δείτε. Είναι ο μοναδικός. Μακάρι να έχει. Α, μοναδικός. Υπάρχει ένα διαιτητής ο οποίος δεν πήρε ποτέ την αμοιβή του, την έκανα δωρεά. Αυτό, θα αλλά αν από το όνομά του δεν θα έχει αξία. Θα σε έκανε μην το λες. Οι περισσότεροι πάνε για τη μάσα. Υπάρχει διαιτητής ο οποίος την αμοιβή του την κάνει δωρεά. Πάει φλάντζα. Λέγε, τελείωνε. Κατάλαβες, το ζώο δίπλα μου δεν ξέρει τι σημαίνει δωρεά. Δωρεά σημαίνει, ξέρεις σημαίνει δωρεά. Απαλλαγή από την εφορία και τα παίρνουμε από πίσω από αλλού. Αυτό σημαίνει δωρεά. Κατάλαβες σημαίνει δωρεά. Τα δίνω, φέγω φορά απαλλαγή. Αφού ήταν πιο ζώο είναι. Άκουδο, δεν με ελέγχουν. Αυτό είναι δωρεά. Κατάλαβες. Κατάλαβες είναι δωρεά. Έμεινε εντάξει ο άλλος, το βρίζει κιόλας. Κατάλαβες είναι δωρεά. Κάτοικος γης και ιστορίες και αυτά, άστα να πούμε. Άσε ρε παπατζηλίκη που λέει, δεν του συμφέρει. Την Ευγενούλα τη βάφτισε σε ραπ. Τη βαφτίσαν άλλη, εγώ δεν πληρώσα. Άκου το παπατζή. Έκανε και δεξίωση. Γιατί πάψες, τι έγινε, κουμάντο γυναίκα σου κάνει. Και δεξίωση έκανε. Σου λέω αυτός που πλήρωσε έκανε κουμάντο, μη ταράφερες. Εγώ δεν έκανα αυτά. Τι πάει να πει αυτό δηλαδή. Ρε και δεξίωση έκανε σου λέω, στο Λατίνι την κάναμε τη δεξίωση. Α, στα γυαλού να πούμε αυτά. Αυτά στα γυαλού. Εγώ πλήρωνα, εσύ τι έκανες. Α, δεν πλήρωνε εσύ, ο μηταράς πλήρωνε. Εσύ έπινες όμως. Και μου είπε πίνε όσο θέλεις. Και εσύ πίνες άλλος. Λοιπόν, εγώ ξέρω ότι για το ξαδερφάκι σου ανήκει άλλο μαγαζί τώρα. Άντε. Η μοναδική περίπτωση ή όχι μοναδική, από τις λίγες περιπτώσεις που συμφωνεί η φίλαθλη γνώμη με την οπαδική γνώμη. Είναι για τους διαιτητές αυτοί. Όχι φίλε, συμφωνείς ότι αν ήθελε ο Περέιρα φτάνει, επόμενη το τελείωνε σε ένα λεπτό. Φλάντζα πιάσαμε, κεφαλής. Πάμε το φίλο ρωτάω. Πάμε ρε παρακάτω. Ένα τέταρτο καθένας θα μιλάει. Σαν απεργία δηλαδή, ας το κάνανε όταν... Πάμε ρε παρακάτω σου λέω. Πάμε παρακάτω, ναι. Ναι, γεια σας. Α, ναι. Να. Τι κάνετε, η βουλέπλα, τι πόδα είμαι. Ομορφιά μου εσύ, αγάπη μου. Πρώτα απ' όλα, Κωστή, μην αφήνεις τον Γρηγόρη να διαβάλει τη σχέση σου. Εσύ συνέχισε ακάθεκτα πως είσαι και ζήσε τον έρωτά σου χωρίς να νοιάζεσαι για ό,τι λένε οι τρίτοι. Επειδή η δικιά του δεν έχει προσαϊκό, σε ζηλεύει, να ξέρεις. Έλα, ιδίες. Εντάξει μωρέ, επειδή είναι με το τσικουετσέντο, με ποιο είναι Κωστή, ποιο έχει το πούντο. Γίνει το πούντο πούντο το δαχτυλίδι. Όταν ρίχνει τα καθίσματα χωράτε μέσα, πώς είστε οι γιος σας. Τετραπέραντη. Δεν μου λες. Δεν μου λες, γιατρικό για την τουσδαμπανίαση υπάρχει. Για την τουσδαμπανίαση. Ναι. Θα τρως τρία καρότα και δυο αμπού για την ημέρα και σε ένα μήνα θα φύγε ρεαλίτη, φύγε από όχι, κάτσε βούλα, κάτσε. Πρώτα απ' όλα θέλω να πω τον Κωστή, γιατί θα το μαλώσω, γιατί ναι. Λέγε τον Μανώλη ότι πήδηξε από την μπάλα και τα λοιπά. Ναι. Ενώ έχει τον ίδιο μάνατζερ με τον Κωνσταντινίδη. Μη, γιατί μη, το λες αυτό. Μη, πάμε. Γιατί το λες αυτό. Επόμενη. Γρήγορα. Γιατί μαλώνεις τη βούλα ρε. Γρήγορα, οι αλλαγές γρήγορα. Αβγερινέ. Έλα. Ήρθε που ξέρω. Αβγερινέ, τι έγινε. Έλα. Καλησπέρα σε όλους. Καλώς το. Έχω μια πληροφορία ότι μικρούς δηλώσει ένα παπαδάκι μέχρι 10 χρονών. Όχι ρε. Είναι αλήθεια. Όχι. Είναι αλήθεια. Όχι ρε. Κανόνισε δεν είχα τέτοιες κατάβολες οικογενειακές εγώ. Έχω το λόγο σου. Δεν τα πήγαινα καλά εγώ. Εμένα με πήγαν 10 χρονών. Συγγνώμη, εγώ σε έχω για προχωρημένο το πιστεύεις. Εμένα πήγαν 10 χρονών στην εκκλησία που δάκρυζε η εικόνα της Παναγιάς. Θα σου φέρω φωτογραφία με το ράσο όπως είναι. Έλα, σου πω τι έπαθα εγώ. Άκου, Αβγερινέ, άκου να σου πω. Δάκρυζε η εικόνα της Παναγιάς, κλαίγαμε εμείς. Παπαδάκι και μάλλον μάλιστα γιατί δεν ήθελε εξαπτέρυγο. Ήθελε να σηκώνει το σταυρό. Έλα ρε ίδια. Έκανε βασαρία το Πάτερ Παναγιώτη, δεν ήθελε ούτε κερί, ούτε εξαπτέρυγο. Το σταυρό ήθελε. Ήθελα στη μέση να φέρετε. Όλοι αυτό κάναμε. Λοιπόν, να πω κάτι για τον Τζίλο. Εντάξει, το παιδί... Εγώ να σου πω την αλήθεια, δεν πολύ στεναχωρήθηκα. Γιατί προχθές με την Ξάνθη μου βγήκαν τα σηκώτια. Ένας δίπλα μου φώναζε, τον έβριζε. Ναι, ναι, εσύ βέβαια έμαθες αλλιώς.
Όχι, και αυτό είναι ειλικρινής. Με 50-50 διαιτησία. Είναι ειλικρινής. Ναι, για πες. Είναι αυτό, ρε. Θέλω να ρωτήσω κάτι. Αυτή η πολιτική μηχανική, έτσι, γιατί δεν κάνανε και αυτοί από εκεί 2-3 μέρες, 4 να... Επειδή είναι πολιτικός μηχανικός. Ναι, δεν είναι. Δεν έχει σχέση. Πολιτικός μηχανικός. Δεν έχει σχέση με το χώρο του, συγγνώμη. Ορίστε. Συγγνώμη, αλλά δεν έχει σχέση με το χώρο του. Με ποιο χώρο έχει. Το γνωρίζεις, Γρηγόρη? Με διαιτησία. Όχι, γνωρίζω. Το γνωρίζεις. Γνωρίζω ότι είναι πολιτικός μηχανικός, μέχρι εκεί. Ναι, όχι, δεν το γνωρίζω ότι δεν έχει σχέση με το χώρο του και έχει με, με το ποδόσφαιρο. Ο τρόπος που τον μάθαμε, δεν ξέρω αν είναι επιτυχημένος πολιτικός. Άκου εμένα, άκου εμένα. Άστε τον Τζίλο και πιάστε. Βλέποντας το αυτοκίνητο που έχει. Ναι. Βλέποντας ότι έχει ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι σαν το δικό μου. Σαν του Κανελάκη. Είναι λίγο δύσκολο να είναι πολύ επιτυχημένος σαν πολιτικός μηχανικός. Οικονομικά μιλάω. Ναι, αλλά η φάση ποια είναι. Ξέρεις τι λέει με αυτό τώρα κόκκινο. Ότι είσαι αποτυχημένος ρεπόρτερ και τι έχεις αυτό το αυτοκίνητο, Γρηγόρη. Γρηγόρη, εσύ γνωρίζεις για ποιο λόγο έφαγε ξύλο, από ποιο χώρο. Πώς μπορώ να το ξέρω, ρε φίλε, αυτό. Θα ήμουν ηλίθιος αν επιχειρούσα από κάτι τέτοιο. Εσύ το ξέρεις καλά από ποιο χώρο ήταν. Ναι, οι συνάδελφοί του από το ποδόσφαιρο κάνανε από εκεί. Και μια αγωνιστική θα φύγει. Εμείς θέλαμε να δούμε μπάλα, έτσι. Ωραία, οι πολιτικοί μηχανικοί θα κάνουν από εκεί. Τέλος. Ερώτηση. Με 50-50 διαιτησία και με την Ξάθη να έρχεται στα χέρια τα δικά μας με τον Μουζενίδη. Περνάς από την Ξάθη τα επόμενα 5 χρόνια. Ξάθη, άκου να δεις, να σου πω κάτι. Το Ολυμπιακός στη τριπλή παρά καλύτερη να παίξει, πρωτάθλημα δεν μπαίνει φέτος. Για ευνόητους λόγους. Δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Εγώ θέλω να πω κάτι για το ποδόσφαιρο τώρα. Δηλαδή, άμα δεν μας συμφέρει να γίνεται αγωνιστική, τώρα θα ψάχνουμε έναν διαιτητή να τον δέρνουμε. Για να σταματάει η αγωνιστική, έτσι. Όπως με το βασιλιάρι κόκκινος. Παίρνει από το φορόν καφέ και πάει το κηλικείο το δικό μας να πάρει καλαμάκι. Εγώ αγόρασα. Τι αγόρασες, ρε βλάκα. Θα πάρω κλάδα σαν μαζίρι, μην το κάνεις αυτό. Να ρωτήσω κάτι. Εσύ στεναχωρηθήκατε που έφαγε ξύλο? Εγώ ευχαριστήθηκα κιόλας. Και εγώ το ίδιο. Και εγώ το ίδιο. Για χαρά. Επόμενος. Επόμενη. Τι άσου πω τώρα. Επόμενος. Έχεις μάθει με τις επόμενες. Επόμενη και επόμενη. Καλά, πήρες από αλλού καφέ και από το κηλικείο θες, κύριε. Το 4ALL είναι χορηγό στο Μετρόπολης. Και λοιπόν. Ήρθαν τα κόρη σχεδόν να μας κεράσουν καφέ. Ναι, και το καλαμάκι. Για κάποιο λόγο το καλαμάκι κάπου έπεσε. Εσύ δεν θες καλαμάκι. Εσύ θες Χουάνι. Εσύ από Χουάνι ξέρεις. Γι' αυτό την κοπέλα από το 4ALL δεν έφερε. 4ALL. Πώς λέγεται. Δεν σε έφερε καλαμάκι. Σου λέμε αυτό το λάρικα, το καλαμάκι τι είναι τώρα. Είναι μια σταγόνα στον ωκεάνο. Έλα, ρε, τελείωνε. Τελείωνε, πάμε παρακάτω. Θα το δίνω στον αέρα, στο διάλειμμα. Δίνε μετά στο διάλειμμα, ναι. Έλα, φίλε, ναι. Μ' ακούτε? Ναι, φίλε, σε ακούμε, ναι. Κοκκίνε, για πες μου λίγο. Τον Ηρακλή, πώς το βλέπεις φέτος? Δεν τον βλέπω, φίλε. Γιατί έτσι βρε, παιδί? Γιατί έτσι βρε, παιδί? Όταν έχουν άλλαξει 4 προπονητές, ρε φίλε, και γίνεται αυτό το πράγμα. Καλά, τι να καλά, εντάξει, θα βγάλουν λεφτά φέτος. Θα βγάλουν. Τι να βλέπω, τι να σου πω, λέει. Θα βγάλουν λεφτά, στο λέω. Να μιλάμε σοβαρά ή να κορυδευόμαστε τώρα? Όχι, όχι. Αν θες να κάνεις πλάκα, κάνε. Αυτοί οι υπέρβαροι θα φύγουν από εκεί, ο Ηρακλής δεν θα υπάρχει. Άσε τώρα, εγώ τι σου λέω. Αυτοί εκεί θα φύγουν υπέρβαροι. Εμένα αυτή η κατάσταση δεν μ' αρέσει και το είπα από την πρώτη στιγμή. Κοίτα, ρε φίλε, και εμένα δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσουν αυτά τα πράγματα τώρα στον Ηρακλή. Ναι, αλλά δεν είσαι Ηρακλής, αυτή είναι η διαφορά μας. Αυτό ισχύει. Κόκκινε, σε ακούω από Τετάρτη Δημοτικού. Πάμε δυνατά, ρε. Να την πάει. Τώρα τι είσαι, Πέμπτη? Τώρα όχι. Τώρα είμαι 18 χρονών, φίλε. Μάλιστα. Τώρα ξύπνησε το παιδί. Να σε καλά. Στον επόμενο. Έλα, φίλε. Απόλλων Λάρισα Λαμία 0-1. Ο Βόλος παίζει μαστικά. Βόλος ΑΕΚ 1-1. Γιατί παίζει ρόλο ποιος θα περάσει. Το πέμπτο λεπτό έβαλε 2 γκολ ο Βόλος με την. Στο 4 προηγήθηκε με τον Μωράν ΑΕΚ, ο οποίος πάσχε. Ο Μωράν. Ο Μωράν, ο Χαφ, ναι. Και ο Πίσπας σοφάρισε 1-1 για τον Βόλο. Μπορεί 4-2 αυτά να γίνει στο τέλος. Με τον Μπέο. Λέγε, φίλε. Αχιλέα, ακούς? Ναι, στεναχωρέθηκε τον Αχιλέας. Λέγε, φίλε, ναι. Ακούγομαι. Ναι. Έλα, Ραβδόπουλο, να σε ρωτήσω κάτι, ρε φίλε. Ναι. Στεναχωρέθηκες για το ξύλο που έφαγε ο Τζιλός? Όχι. Καλά έκανες, ούτε εγώ. Λοιπόν, δύο πράγματα. Παοξής από Αγρίνιο είμαι. Και παοξής λοιπόν, και από περιοχή Καρνιβάλων. Μάλιστα. Λοιπόν, Καρνιβάλων. Ναι. Όλο το Αγρίνιο είναι αστρόμαυρο πρώτον. Τι είναι το Αγρίνιο? Όλο το Αγρίνιο είναι αστρόμαυρο. Έχει. Αγρίνιο, αστρόμαυρο όλο. Όλο το Αγρίνιο αστρόμαυρο. Λοιπόν, δεύτερο. Το ράμο γιατί το φάγανε αυτοί? Τον? Το ράμο γιατί το φάγανε αυτοί? Δεν έχω ιδέα, ρε φίλε. Τι που ξέρει αυτό το 76 έγινε, κύριε? Λοιπόν. Είναι...
Δύο πράγματα τώρα. Πες για τον ξύλο δεν θα πω πολλά. Για τον ξύλο έβαγε έκανε... ξύλο. Ναι, εντάξει. Κάτι έκανε και θα τις έφαγε μάλλον. Κάτι έκανε και τις έφαγε. Λοιπόν, ναι. Όποιος τρώει ξύλο φέτος, κάτι κάνει φίλε. Μάλλον. Φέτος είναι η χρονιά του ΠΑΟΚ. Ναι. Λοιπόν, σε ωφελεί αυτό η διακοπή λες. Δεν ξέρω, ναι, ωφελεί το ΠΑΟΚ. Έτσι νομίζω. Παίζει καλό ποδόσφαιρο. Ένοχος. Μια διακοπή. Να έρθουμε για τα Χριστούγεννα να γυρίσουμε δυνατοί. Λοιπόν, πρωτάθλημα χωρίς χαφ. Φρίγιοβιτς 30 γκολ, τελειώνει τη σεζόν. Αυτά. Όλο το αγρίνιο είναι αστρόμαυρο. Τα πάμε. Επόμενος πάει και αυτός. Ήρθε με φόρα. Ναι. Λέγε. Έλα, καλησπέρα, ομορφόπεδα. Έλα, φίλε. Ομορφόπεδα. Έλα, Γιώργος. Παραβατικός από Γερμανία, ο κριτικός. Α, είσαι παραβατικός, είσαι δικός μου άνθρωπος. Κώστα. Οδηγάω τώρα στη Γερμανία και έχει κάτι γυναικάρες, φίλε. Όπου θα πάθεις πλάκα μαζί. Σαν αλλοδαπές. Δεν τον ενδιαφέρουν φίλε οι γυναίκες. Πες για άντρες. Πες τον για κάνα ταυτισμένο αστυνομικό πάνω σε άλογο. Να δεις πως θα συγκινηθεί. Κόκκινε να πω κάτι ρε φίλε που με συγκίνησε ο Κώστας που τον άκουσα προχθές. Σε συγκίνησε. Πάρα πολύ ρε φίλε. Τώρα χωρίς την πλάκα. Κάτσε να βγάλω τα χαρτομάτιλα. Κάτσε. Για πες τον. Κώστα, μ' ακούς. Φίλε, πες μια κουβέντα που με έκανες στα 38 μου να κλάψω, ρε φίλε. Τι έκλασε, τι έκλασε. Εννοώ. Ναι. Ρε φίλε, είπες αυτό που λες, τι το παίζουμε όλοι τάχα μου για τον Χριστό και κανείς δεν κάνει αυτά που έκανε ο Χριστός. Το θυμάσαι που το είπες. Ρε, το φάγα λάχανο τον ανθρωπάκο τώρα. Όχι, μα κατάλαβες την κουβέντα που είπες. Φυσικά, φίλε, ναι. Φίλε, μπράβο, αυτό που είπες, άμα το καταλάβουν κάποιοι. Κατάλαβες, δηλαδή αυτή η κουβέντα που είπες, ρε φίλε. Α, εσένα τους υποκριτές να βάζουν. Εσύ πιστεύεις, φίλε. Φίλε, πιστεύω αλλά μόνος μου, ούτε σε εκκλησίες. Λοιπόν, ακούγατε σε μένα. Να σας ρωτήσω κάτι. Πήγα, ρε φίλε, κόκκινε, πήγα μια φορά στην Τίνο και μου είχαν ετοιμοκατάλογο στα κεριά, ρε. Να μην κάνεις τίποτα. Ό,τι και να πεις, καλά κάνεις και το. Ρωτάω κάτι, δεν μου λέει. Όχι, έχω άδικο. Θα δικαιολογήσει τώρα, το δίκαιο και το άδικο. Οχ, το κρίνει ο Θεός. Έχεις την ευφυΐα να την κρίνεις, να το κρίνεις ή ποιο είναι. Εγώ δεν θα σε κάνω ούτε προσυλλητισμό ούτε τίποτα. Θα ρωτήσω κάτι. Ο άνθρωπος στη ζωή του κάνει λάθη. Οχ. Εννοείται πως κάνουν, όλοι κάνουν λάθη. Ο επαγγελματίας κάνει λάθη. Εσκεμένα λέει τώρα. Όλοι. Ναι. Όλοι. Ναι. Και εσκεμένα και άθελα. Ναι, ναι, ναι. Εννοείται, γιατί κάποιες φορές τα εσκεμένα είναι σε ευνοούμε, κατάλαβες. Ωραία. Αν δεν μαθαίνει από τα λάθη του, δεν πρόκειται να γίνει λοιπόν, καλύτερο. Λοιπόν, άστα τώρα. Θα σου πω λοιπόν, εγώ. Αυτός είναι ο χριστιανισμός. Ο χριστιανισμός. Άκου τώρα. Τι είναι. Όχι βλακίες. Άκου φίλε, τι είναι ο χριστιανισμός. Ναι. Το οξύμορο. Ο Χριστός ήταν κομμουνιστής, δεν τον πιστεύουν οι κομμουνιστές και οι δεξιοί τον κάναν Θεό. Το κατάλαβες τι έγινε. Αυτή η φυσιογνωμία η μεγάλη. Ο Χριστός ήταν κομμουνιστής, μεγάλος κομμουνισταράς. Οι κομμουνιστές δεν το πιστεύουν και τον κάνουν Θεό ή δεξί. Ναι, από εκεί πέρα καταλάβεις ότι υπάρχει μια πνευματική ανομαλία εδώ πέρα. Δεν μπορώ να το συλλάβω. Μόνο ανομαλία είναι δίπλα μου. Τελευταίο, Κώστα. Παρακαλώ. Κάτι τελευταίο. Όταν ρε φίλε μπαίνουν τα λεφτά στη μέση που λες, πάνε και τα αδέρφια και τα ξαδέρφια και η μάνα. Δεν και μπορώ να μην πάρω. Δεν μπορώ να μην πάρω. Αλήθεια. Δεν μπορώ να μην πάρω. Αλήθεια είναι. Κώστα, συμφωνεί. Σε μένα το λες, ρε. Γιατί πρέπει να συμφωνεί. Εγώ είμαι μαρμητιακός, ρε φίλε. Μαρμητιακός. Μεγάλο λαμόγιο από αυτό υπάρχει. Έτσι, έτσι. Όταν μπαίνει παιδιά το χρήμα στη μέση, τι να πω. Δεν υπάρχει τίποτα, παιδιά. Να είστε καλά, παιδιά. Καλές γιορτές. Να ξέρεις, φίλε, όμως ότι το χρήμα. Δεν μπαίνει πάντα στη μέση για να λύσει τα προβλήματα. Συνήθως μπαίνει για να δημιουργήσει προβλήματα. Το χρήμα δεν μπαίνει να λύσει. Το πολύ χρήμα μπαίνει. Και το πολύ χρήμα δεν λύνει προβλήματα. Όσο πιο πολλά λεφτά, τόσο πιο πολλοί μπελάδες. Παιδιά, καλές γιορτές και γιορτές είναι για τα παιδιά, να ξέρετε. Και για τους χαζούς. Εμείς τι είμαστε. Για τα παιδιά και για τους χαζούς είναι γιορτές. Ομολόγησε ότι είσαι χαζός. Γιορτές είναι για τους τεμπέληδες και για τα παιδιά. Καλά. Για σένα δηλαδή. Για μαζί μας η Εσκιάδη Μπαλοδήμος, η μεγαλύτερη εταιρεία αυτοκινήτων στη Βόρεια Ελλάδα, εκεί όπου όλο το Δεκέμβριο έχετε την ευκαιρία να αποκτήσετε είτε Σκόντα, είτε Kia, είτε Hyundai, την ώρα του χορηγού θα σε πυροβολήσει στον αέρα και θα τρέξει μετά. Άντε. Να έχετε όφελος. Τα τέλη για τα τρία πρώτα χρόνια κυκλοφορίας και εκτός των υπολείπων έχετε εγγύηση κατώτερης τιμής. Περισσότερο με μια επίσκεψη στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Αθηνών ή τηλεφώνοντας για το πώς θα πάτε τώρα στο 2310-596-596. Η ώρα είναι 3:30, πάμε σε απαραίτητο διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε αμέσως μετά και πάλι με γραμμές. Και πάμε για τις τελευταίες γραμμές όπου όλες είναι κατηλημένες. Δεν μου λες. Σάκους Αχιλλέας και φρόντισε. Δεν μου λες. Αυτά τα Απόλλων Λάρισα 0-1, Βόλος ΑΕΚ 1-1, Τρίκαλα Απόλλων Σμύρνης 0-0. Απόλλων Λάρισα 0-1. Απόλλων Λάρισα Λαμία 0-1. Ναι. Βόλος ΑΕΚ 1-1 και Τρίκαλας Απόλλωνος Μύρνης 0-0. Ωραία. Δεν μου λες εσύ τα πρέπει που λες στον αέρα, τα τηρείς στη ζωή σου. Το τσιγάρο που το πέταξες τώρα.
Έξω. Έξω. Το έσβησα πρώτα. Το έσβησες πρώτα. Άμα και άμα κάνα παρανάλωμα του πυρός εδώ πέρα. Το έσβησα πρώτα. Το έσβησες πρώτα. Mm. Εδώ σε είπε ο Ανδρώνης να μην καπνίζεις. Γιατί εδώ κάπησε. Πού κάπησε. Στο παράθυρο. Στο παράθυρο κάπησε. Ναι. Και το πέταξε από το παράθυρο. Και εσύ Έλληνα. Και εσύ Έλληνα. Φράζε εγώ με ρουφιά. Σε έδωσε τώρα. Με έδωσε. Ναι. Εσύ Έλληνα τώρα. Ο άλλο βουλευτή Κωστά μου. Καθόμαστε έξω. Πάνε με κάνει ένα λαού πάνω στο γόνατο. Λαού. Τι έκανε. Βλάκα. Τον λέω 10-50 χρονών είμαστε. Μας λένε πως έχουμε τα γόνατα, τις αρθρώσεις. Τι παπούτσια φοράς, τι κάνεις, πώς ανεβαίνεις στα καλοπάτια, πώς κατεβαίνεις. Χτυπάει. Θα κάνει κανένα μηνίσκο, αν το δει ο Μίλτος Θεοδόρου, θα μου πει χειρουργείο. Έλα, πλήρωσε το μετά εσύ. Μια φορά είχε γιο, γιατί. Τι. Γιατί. Και γιατί να πας στο Μίλτο Θεοδόρου. Πάει στο Αχέπα, θα βγεις κουτσός από εκεί. Δεν κατάλαβα. Γιατί. Γιατί θα σε κάνει καλός γιατρός, δηλαδή. Γιατί σου φαίνεται αστείο. Τι. Τι, με Σεϊτσέντο, κάνεις την βλακία και την με Σεϊτσέντο, αμάξι θες και στο Θεοδόρο να χειρουργηθείς. Ρε φίλε, άλλος ναι. Τα λεφτά τα δίνει για να κάνει καλό σπίτι. Ναι. Άλλος τα λεφτά τα δίνει για να κάνει καλά αυτοκίνητα. Ναι. Άλλος τα δίνει στον ντύσουμο. Ναι. Άλλος τα δίνει. Εσύ που τα δίνεις δηλαδή τα λεφτά σου. Αυτό είναι αδιάφορο. Αυτό είναι τα λεφτά του. Αυτό είναι ενδιαφερόμενο. Τι γούστα έχεις. Εγώ δεν κάνω φιγούρα με το αυτοκίνητο. Το πουρ όμως ξέρεις και το αυτοκίνητο. Το καπνίζει εκεί 4 μέρες. Το αυτοκίνητο είναι ένα σκουβάς με ρόδες που το έχεις στο δρόμο. Και το σπίτι ένα σκουβάς είναι. Τι, λάθος κάνεις. Τι το θες. Πάει μέσα, κοιμάσαι, ξυπνάς, κοιτάς. Πας το αυτοκίνητο εφόσον δεν έχεις γκαράζ. Είναι ένα σκουβάς με ρόδες το οποίο είναι στο δρόμο. Κοστίζει κάποια χρήματα και περνάνε κάτι ζώα σαν και σένα με τα κλειδιά και το χαρακώνουν. Κάτι ζώα σαν και σένα και το ξεφουσκώνουν τα λάστιχα. Κάτι ζώα και τα σκίζουν τα λάστιχα. Κάτι. Ό,τι μπορεί να φανταστεί. Εγώ κάνω τίποτα από αυτά. Εσύ που πάμε στον κόσμο. Δεν μου λες, ενδυματολογικός πόσα ξοδεύεις κάθε χρόνο δηλαδή. Αυτό το κουδωτόπανο πόσα χρόνια. Αυτό το έχω πολλά χρόνια. Με αυτό βλέπω και έχεις εδωριάσει. Σχισμένο είναι παντού. Σχισμένο είναι. Ένα λακκός που είχες, ο κροκόδηλος άμα ήταν αληθινός πεθαμένος 3 φορές θα ήταν. Όχι ρε. Ο λακκός δεν μάντεξε και πήγε στην Κρήτη. Είχε ένα λακκός 30 χρόνια και ο κροκόδηλος στο γεροκομείο είχε πάει. Τελείωνε τώρα. Κουβαρντά. Γιατί αναφέρεις μάρκα. Γιατί αναφέρεις μάρκα. Γιατί υπάρχει τώρα πουλήσει τέτοιο πράγμα. Γιατί αναφέρεις μάρκα. Τελείω τα κλείσανε. Τα δίνει. Κλείσανε αυτά. Ρε, πάει. Δεν ξέρω. Ποια κλείσανε. Λάθος κάνει. Δεν έχει τίποτα. Κάνα δεν κυκλοφορεί με κροκόδιλο. Δεν το βλέπω εγώ τώρα. Με κροκόδιλο. Με κροκόδιλο. Με αρκούδες θα κυκλοφορούν τώρα μέσα. Πάνε στον κόσμο, ρε. Ναι. Ζητώ άμεσα λύση από την πολιτεία. Λέει ο αυτό. Και θα φτάσει. Θέλει λεφτά από την πολιτεία. Κάνε τον Ηρακλή μεγάλο. Υποσχεθεί κάποια πράγματα ο κύριο Βασιλιά. Ο Βασιλιά είναι κομμουνιστή. Υπόσχεται. Δεν θα πάει να πει ότι αυτά που υπόσχεται θα κάνει και θα τα υλοποιήσει κιόλα να πούμε. Πάμε. Κομμουνιστής υποσχέθηκε. Τι μας λέτε. Ναι, παιδιά, καλησπέρα. Λέγε ρε φίλε, καλησπέρα. Ραπτόπουλε, το πρωί μίλησες με ένα παλικάρι από Στουτγκάρντ, το φίλε. Ναι, ναι. Πρέπει να είμαστε μαζί φαντάρους στις σφαίρες ρε φίλε με αυτό να έχω να επικοινωνήσω μαζί του από τότε που απολυθήκαμε. Το facebook δεν έχετε ρε φίλε. Ορίστε. Facebook δεν έχετε. Λόγω του ότι έχασα τα στοιχεία του δεν θυμάμαι το επίθετό του. Να βγει και να πει το όνομά του. Ναι, ναι τα εγώ. Όνομα, επίτε το facebook πως είναι να τον βρεις. Ναι, ναι. Ήπωτος. Τι κάνατε κύριε Σφαίρες. Δεν θυμάμαι το επίθετο, αυτό είναι το πρόβλημα. Συγγνώμη, περίμενε, γιατί θες τόσο πολύ μετά από τόσα χρόνια να το δεις. Απορία. Γιατί τον άκουσα το πρωί στην εκπομπή του Ραπτόπουλου. Ναι ρε παιδί μου, έχεις κάτι να μας διηγηθείς με το φίλο από τους Στουτγκάρντ. Α, όχι, παρέα στρατό ρε φίλε, εκεί χαβά, μόνο φωτογραφίες και τέτοια. Φωτογραφίες. Εσύ τον καλό καιρό που ήρθε εδώ, τι υπόγειο για το δεις, τι ήρθε. Γεια σου φίλε. Αγελάς και εσύ, το γυαλίζεις το φόμο. Μη. Θες εκπομπή σε κανάλι μεγάλο, πρέπει να τα έχεις καλά με τους γκέι. Γι' αυτό το έχω καλά με τους γκέι. Μπράβο. Ναι. Είδες λοιπόν. Ναι. Μιας και εγώ πήγα σε μεγάλα κανάλια, να τα έχεις καλά να σε πάρω μαζί μου. Λέγε φίλε. Ένα κανάλι από μόνο. Φύγε από εδώ ρε. Λέγε ρε φίλε. Παιδιά καλησπέρα. Καλώς τον. Λοιπόν. Αυτό διάφορους συνοπαδούς που λένε ότι για να παίξει μπάλα Ολυμπιακός πρέπει να πάρει το πρωτάθλημα. Εμένα μου τη δίνει αυτή η ιστορία. Λοιπόν. Παίζει μπάλα αλλά δεν έχει φόρ. Θα σου πω γιατί αρχίζει να γίνονται γάβρια, εκτίβες και παλιά σκοπής. Γκρίνια και τα λοιπά, ότι μας αδικούν και μας πάρουν το πρωτάθλημα. Μόνο το μάτσο του Μπάουκ να παίρνει θα ήταν η βαθμολογία διαφορά στους 2 βαθμούς. Σωστό. Για να τελειώνει το παραμύθι. Εντάξει. Αν υπήρχε, λοιπόν. Αν υπήρχε η τιμωρία της αφαίρεσης των 3 βαθμών που δεν υπήρξε. Καλά, μα αν υπήρχε και αν υπήρχε, μα αρκεί τώρα να αρκεί. Σπυρό! Σπυρό! Μιλάμε για τα δεδομένα τώρα. Σπυρό! Σπυρό! Έπρεπε να υπάρχει. Σπυρό! Αυτό. Καταρχάς, όχι μόνο στην ΑΕΚ. Όχι, κατά ΚΑΠ, κατά κανονισμό, αφαιρείται στη διοργάνωση. Ούτε αυτό έγινε. Η διοργάνωση μπορεί να το. Αυτό είναι άλλο θέμα. Ούτε αυτό έγινε. Δεν το αφαιρώ στον πρωτο. Αυτά, εκεί μπορεί να το στηρίξει και να πει. Ούτε αυτό έγινε. Ναι, μπορεί να πει. Ούτε στον ΠΑΟΚ έγινε με τον Άρη. Μπράβο, λοιπόν, εγώ σου λέω τι γίνεται τώρα με αυτά τα δεδομένα που έχουμε. Έρχεσαι μετά, αν δεν είχε πάρει το μάτσο, θα ήταν στους 2 βαθμούς τελείωνε.
Δηλαδή αυτό το παραμύθι τώρα ότι και να παίξω τώρα μου το δώσουνε, είναι σαν να ακούω τους Παναθηναϊκούς και τους Αεκτζίδες τα προηγούμενα χρόνια. Θα σου πω μια κουβέντα για να τελειώνουμε. Χωρίς να υποτιμώ σε τίποτα τον Όφη. Μόνο που έχασα από τον Όφη, ρε φίλε. Πώς θες να πάρεις. Πώς θες να πάρεις πρωτάθλημα, ρε φίλε. Α, μπράβο. Λοιπόν. Μόνο που για να κερδίσεις τώρα από όλο Σμύρνης έπρεπε το επόπτης να δει offside κάτω από τη σέντρα. Πώς θες να πάρεις πρωτάθλημα. Ρε Γρηγορή, τώρα την πας αλλού την κουβέντα. Όχι, το λέω, την πάει για φλάντζα πάλι την κουβέντα. Όταν βλέπω το Μαρινάκι με τον Αστέρα Τρίπολης να καρδιοχτυπά, να έχει 200 φυγμούς για να βάλει κόλλους στις Κατερίνες στον Άτχο, πώς να πάρεις πρωτάθλημα, για πες μου. Δεν μπορείς φέτος. Καλά λέει. Αυτά δεν είναι δείγματα. Ε, βέβαια. Πάμε επόμενη γραμμή. Τα δείγματα είναι και τα σφυρίγματα. Στα λέω όλα. Δεν σε λέω ένα. Όλο το πακέτο. Τα βάλε όλα μέσα. Σωστός. Μ' αρέσει. Πάμε. Ναι. Δεν θέλω. Άσου. Καλά είσαι εκεί. Λέγε. Σας ακούω κάθε μέρα. Καταρχήν δεν έχω ξαναπάρει τηλέφωνο. Θα ήθελα να σας κάνω μόνο μία ευγενική παρατήρηση. Ευγενική παρατήρηση, ναι. Ναι, σε σένα πιο πολύ Κωστή, γιατί εσύ αναφέρεσαι με αυτόν τον τρόπο. Θα ήθελα όταν γίνεται με όλο τον σεβασμό αναφορά σε θέματα της πίστης να γίνεται με πιο πολύ σεβασμό. Για ποια πράγματα λέτε. Όταν μιλάμε για την ορθοδοξία, για τα πιστεύω κάποιου, ο καθένας μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Από εκεί και πέρα θα πρέπει όμως να σέβεται και αυτά που πιστεύει ο άλλος και να μην... Α, αυτό έχετε δίκιο. Έχουμε έναξη θρησκεία εδώ, είναι πολλές. Θα έρθουν και οι μουσουλμάνοι τώρα που θα τους φέρει ο Τσίπρας και θα γίνουμε ένα χαρμάνι τη Βλαμάρας. Ένα τουρλιού. Καταλάβατε. Τουρλού λέγεται. Αυτό δεν σημαίνει ότι εγώ μπορώ να λέω κάτι άσχημο για τους μουσουλμάνους. Για χαρά τα λέτε. Γίναμε, ωραία. Θα έρθουν βουδιστές, θα έρθουν πώς του λένε αυτοί οι δωδεκαθεϊστές, χριστιανοί, ορθόδοξοι, καθολικοί. Θα πρέπει να ζήσουμε αρμονικά και να σεβόμαστε πολύ ωραία. Ο ένας θα πιστεύω του άλλου, έχετε δίκιο. Και πολύ ωραία το λέτε. Και πρέπει να είμαστε προσεκτικοί κι εμείς. Απόλυτο δίκιο έχετε. Βεβαίως. Βεβαίως. Αυτό που διάβασα, ευχαριστώ. Άστε καλά. Πρέπει να προετοιμαστούμε, βέβαια. Καλησπέρα, δεν έχω κάρτη για να στείλω μήνυμα, οπότε είπα να στείλω εδώ. Ναι. Πείτε σας παρακαλώ τον κύριο Ρατόπουλο ότι ο Χριστός λέει να μοιράσουμε στους φτωχούς και ο κομμουνισμός μου λέει να τα πάρουμε τους Χριστούς. Καμία σχέση τώρα με το άλλο. Τι είπε, λέει, εγώ, τι είπε, κατάλαβα. Ο Χριστός είπε να τα μοιράσουμε στους φτωχούς. Και ο Μάρξ το ίδιο. Και ο κομμουνισμός λέει να τα πάρουμε από τους πλουσίους. Ναι. Καμία σχέση. Ο Χριστός από πού θα τα δίνει. Ναι, όπως αν δεν γνωρίζεις, ναι. Άμα πας σε το ανατολικό μπλοκ. Πού να πάω, λέει. Αν πας στο ανατολικό μπλοκ, ναι. Ρωσία, Ουκρανία. Ναι, ναι. Αυτοί νομίζουν ότι τα δολάρια φυτρώνουν στα δέντρα. Ναι. Εντάξει. Παρακαλώ. Όχι, όχι. Αυτό που είπες τώρα θέλει ανάλυση. Καμία ανάλυση. Ο Χριστός από πού θα τα παίρνει τα λεφτά να τα δώσει στους φτωχούς. Όταν έχεις δύο, λέει να δίνεις το ένα. Τι είναι, λέει. Όταν έχεις δύο, να δίνεις το ένα. Εσύ έτσι κάνεις. Έχεις να πληρώσει τα πέντε 8 χρόνια. Εγώ δεν πήρα το λαβράκι να φύγω. Να στο λαβράκι, εγώ είπα το μούχαλι πληρώνω και με απείλησε. Τι σε έκανε? Με απείλησε. Ναι. Να πάρει τηλέφωνο να πει αν λέω ψέματα. Ωραία απειλή αυτή. Ναι. Να σε απειλεί ο άλλος να μην πληρώσει. Γεια σου, ρε Γρηγόρη. Χριστιανέ. Πάμε επόμενη γραμμή. Ναι. Καλησπέρα μου. Καλώς τον. Από το λεκανοπέδιο του έσχους και της ντροπής. Νεκτάρι, τι κάνει. Νεκτάρι, τι κάνει ο άλυμος. Ναι. Καταρχήν μια χαρούλα. Καταρχήν να διαφωνήσω λίγο με το φίλο. Ο Κώστας μπορεί να είναι ακραίος, να είναι λίγο άκουψος με τον τρόπο που τα λέει, αλλά λέει πολλές αλήθειες, πολλές φορές και ειδικά με τη θρησκεία. Λοιπόν, έχω ένα παρεκκλήσει εδώ το ότι βλέπουν τα μάτια μου όλες οι κυρίες που έρχονται και γενικά όλοι που ανάβουν κεράκι. Και μετά μέχρι στις και το κυρίες στάθηκε το μάτι σου πονηρό παιδίεση. Λοιπόν, πήρα να τρολάρω λιγάκι με ευγένεια όσο μπορώ τον Κώστα τον Ραπτόπουλο. Κάποια ψυχή εχθές έλεγε σταμάτα ρε κόκκινε, σταμάτα, μη θα καταστρέψει. Ποιος τον ενδιαφέρει, ποιον ακροατή ενδιαφέρει το θέμα με διαιτητή. Να ήταν γκέι, να ήταν κομμουνιστής, ναι, δεν πουλάει το θέμα, σταμάτα θα καταστρέψεις. Δεύτερο 24ωρο συζητάμε για τους διαιτητές, για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Τώρα, όσον αφορά το διαιτητή, εγώ λέτε όλοι ποιον ενδιαφέρει. Εγώ θα πω λίγο πιο διαφορετικά τα πράγματα. Ας υποθέσουμε ότι χτυπάνε και έναν ακόμα διαιτητή και γίνεται και ένα ακόμα παρόμοιο περιστατικό. Και βγει ο Υπουργός Αθλητισμού και λέει διακόπτω το πρωτάθλημα. Δεν έχει κόλλο. Δεν μπορεί. Δεν έχει κόλλο να το διακόψει. Συγγνώμη, Νικτάρη και Κώστα. Δεν μπορεί. Δεν έχει το δικαίωμα. Να το αναβάλει, μπορεί. Υπάρχει το αυτοδιοίκητο της ΕΠΟ. Δεν μπορεί. Όπου έχεις δει, Νικτάρη, στο παρελθόν, όποτε επιχειρήσατε
να κάνουν τροπολογίες δικές τους. Κατά το δοκούν, τους απειλήσανε με αποκλεισμό από τις ευρωπαϊκές διοργανώσεις και πάλι λέγονται. Με λίγα λόγια, είναι πολλά τα λεφτά και σου λέει: εδώ δεν ακουμπάς. Όχι, είναι τόσα πολλά τα λεφτά. Δεν μπορεί να το κάνει. Καλά λέει ο Γρηγόρης. Δεν μπορεί να το κάνει. Και δεν το συμφέρει να το κάνει. Καλά λέει το τάγκελ να λες. Λοιπόν, άντε γεια σας παιδιά. Καλή συνέχεια. Ωραίος ο Νεκτάριος. Κωστή, εσύ γιατί δεν έκανες απεργία όταν πλακώθηκε ο Κόκκινος? Να κάνω απεργία όταν πλακώθηκε? Με ποιον πλακώθηκες? Με αυτούς που ήρθανε με τα κράνη. Ποια κράνη? Εγώ έμαθα ένας προποτζής ήτανε που σου έδωσε δύο γροθιές. Σου μοιάζω για άνθρωπος που μπορεί να φάει γροθιές? Γιατί? Αφού είσαι αργός. Άμα σε βρει στόχο να πούμε, τι? Αν δεν βρει. Με τέτοιο κεφάλι δεν βρει στόχο. Αν δεν βρει. Και Πάρκινσον να έχει, ο άλλος σε βρίσκει. Και Πάρκινσον. Μα με αυτό το κεφάλι. Το χέρι, έτσι, το χέρι του μετά τι θέλει, χειρουργείο ή γύρω. Σιγά, ρε άντρα, σιγά. Σιγά, 120 σφαγμού στο λεπτό έχεις. Τι να μαλώσεις. Θα ξέρει καλά είναι κεφαλικό, θα σε τρέχουμε 30 χρόνια παράλυτο. Άντε πάνω στον κόσμο. Νταΐ, εδώ έρθει κάτι μια ιδέα. Όλα ευχές κάνεις. Λοιπόν, έχει πάρει τηλέφωνο ο κύριος που τον έψαχνε κάποιος και είπε ότι ήταν μαζί φαντάρι. Εάν θέλει, ας επικοινωνήσει μαζί μας για να του δώσουμε στοιχεία. Λοιπόν, θα πάρει ο φίλος. Προσαϊκό έχει αυτός. 90-90-90 στη γραμματεύση. Καλέ δικός μας. Εδώ υπάρχει ένα έρατα μεγάλο. Ο Πορπόδης με είπε το πνευμόνι σου δεν τον αρέσει. Να είναι καλά. Να είναι γερός. Είναι καλός γιατρός. Γερός είναι. Τον ναι. Ευχαριστώ πολύ. Ναι. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είναι γερός. Έλα φίλε, ναι. Να ζήσουν, να στοιχίσουν τα παιδιά. Γιατί είστε καλά γενέστατε εσεί. Γιατί με κλείνετε με αυτόν τον τρόπο, σαν δεν τρέπεστε. Ζηλεύει η τρελή δίπλα μου με το πούντο. Σαν δεν τρέπεστε. Δεν φτάνει που κερνάς ψάρια το δικό μου. Με κλείνεις και από πάνω, τρελή. Θα σε στρώσω εγώ, μην αγχώνεσαι. Θα σου φτιάξω το κορμάκι σου εσένα. Θα ανέβω τώρα πάνω για γιορτές, η βαρθά από εκεί. Θα σε τσουρωμαδίσω, σου βγάλω τρίχα τρίχα όλες από την πλάτη. Να ξέρεις γιατί. Το κεφάλι δεν έχει τρίχα. Έχει καλύτιδα και όλη η πλάτη είναι γεμάτη. Απλά δεν βρήκα μέλο μακάρο να την κουραβιέβεις και είπα να πάρω του Λούμπες. Μην μπερδευτείς και την φάς. Έλα. Ξέρεις. Του Λούμπες, ε. Ευρωβενέτης, κάτι προφητερό. Ξέρεις εσύ από αυτές με τις τραβδώσεις. Φάλα ο Βενέτης εκεί. Αυτές με τις τραβδώσεις. Από το, πώς λέγεται το μέλος. Που τις παίρνεις με δόσεις. Στο Γιδά λέει, το 80% είναι γύφτη λέει πέρα, στο Γιδά. Παίρνουν μέσα, λέει, κλέβουν, κάνουν, τα έχουν ρημάξει όλα. Τα παιδιά είναι μια χαρά ρε. Μια χαρά. Ομορφάντρες για είναι. Για ποιος το βράδυ. Επιστήμονες είναι. Για ποιος το βράδυ. Δηλαδή, συγγνώμη, και λες τα παιδιά στο Γιδά είναι σαν γύφτη. Είναι, από τα μούτρα σου πιο ρε. Από το Γιδά είναι. Τι, αυτό άκουσες. Άντερες, το 80% λέω είναι γύφτη, ηλίθιε. Ναι. Και έχουν ρημάξει τον τόπο. Και έχουμε ένα δείγμα εδώ πέρα το οποίο δεν έχει καμία σχέση. Αυτή είναι το 20% ρε Γρηγόρη. Κωστίνα, σου εκφράσω μια πορεία που είχα. Ναι, μάου μάου είναι εκεί στο Γιδά. Ναι, λέγε. Μικρός σου όταν πήγαινες παραλία έφτιαχνες πυργάκια. Ναι, έφτιαχνα πυργάκια. Με τα χέρια ή χωρίς? Με τα χέρια. Χωρίς τα χέρια πιστεύω τα κάνεις καλύτερα. Να είσαι σίγουρη. Γεια σου πούλα. Παρακαλώ. Καλησπέρα. Έλα φίλε. Κύριε Ραπτόπουλε. Ναι κύριε. Κύριε Ραπτόπουλε. Και διευκρίνηση. Καλή. Ο Ράμος όταν του φάγαν τα αυτοί στο Αγρίνιο, γιατί έτυχε να είμαι σε εκείνο το ματ, πριν ένα μήνα έπαιζε πάλι μέσα στο Αγρίνιο τον Παναθηναϊκό με τον Πανετολικό. Ναι. Είχε κάνει τα όργια του για να κερδίσει ο Παναθηναϊκός τότε 2-0. Ναι. Και του την είχαν στημένη. Ναι. Πήγαν να τον δίνουν και δεν μπόρεσαν να τον δίνουν σε εκείνο το μάτς. Και το πέναλτι που πήρε ο Πάο και έπαθα δεν ήταν και πολύ. Τώρα κοίταξε να σου πω, για να σου πω άμα ήταν δεν ήταν, δεν ξέρω. Για πες μας άμα ήταν. Δεν ξέρω, ήμουν πίσω από μια αστεία στα ίδια. Δεν είχε κερκίδες, δεν είχε τίποτα. Ναι. Τι να λέμε χαζά. Αλλά του την είχαν στημένη για το μάτς με τον Παναθηναϊκό. Δεν είναι και η καλύτερη άνθρωπη στο Αγρίνιο, εντάξει ναι. Δεν μου λες ποια χρονιά έγινε αυτό. Το 76. Αυτό το έγινε το 75-76 έγινε. Ήμουν φοιτητής στην Πάτρα και πηγαίναμε ό,τι στο Αγρίνιο να δούμε γιατί είχα ένα τσιγκάτικο Παναθηναϊκό. Ναι. Για πώς θα λέω. Δεν μου λες γύρω-γύρω είχε κάγκελα το γήπεδο, πώς ήταν? Είχε κάγκελα, τώρα όπως το βλέπεις πίσω από την φίλε μου, σειρματοπλέγματα είχε, δεν είχε κάγκελα. Πού να θυμάται πριν 80 χρόνια. Σειρματοπλέγματα. Θυμάμαι είναι πίσω από την μία αιστεία που έχει τώρα από τις κερκίδες, δεν είχε ούτε κερκίδες. Φίλε, ξέρει γιατί το λέω. Ξέρει γιατί το λέω. Την ιστορία με τον Αναστασιάδη. Την ιστορία με τον Ράμο. Τα ίδια με τον Αναστασιάδη. Η μεγαλύτερη απόλαυση ήταν να τη διηγείται ο Άγγελος Αναστασιάδης μαζί με όλη εκείνη την ομάδα. Δεν μας είπε τον πέναλτι. Δηλαδή κλαίγαμε, σου λέω, δεν υπάρχει. Ναι. Γι' αυτό σου λέω, επειδή είχε πει για σειρματοπλέγματα, γι' αυτό και σε ρώτησα.
Πάλι κούτρα έφαγε εκεί. Θυμάμαι ότι και πίσω από τη σκέψη. Εμείς τι κάναμε την άζωξη. Εγώ τα έκλεισα και τα φρόντισα τα εισιτήρια. Συγγνώμη, κλείσε λίγο, φιλέ. Εγώ τα κάνω, δεν τρέπεσαι λίγο. Πλήρωσε τίποτα από την τσέπη σου. Συγγνώμη, κανονίστηκαν όλα με χωρί. Άλλο αυτό. Γίνανε όλα. Εσύ έλεγε, δεν έχω τρόπο να φέρω τη γυναίκα του Λόραν. Και σου λέω, θα το φροντίσω. Χωρί να και το ξενοδοχείο. Δεν κατάλαβα. Οι χορηγίε δηλαδή απαγορεύονται. Χορηγία τι φέραμε. Φυσικά. Ξενοδοχείο, ξενοδοχείο, αεροπορικά, τα πάντα. Ο μαμαδάς τζάμπα, φάει ο Ανδρώνης. Όλοι οι φίλοι μου εσύ... είναι και φίλοι σου. Ναι. Σου έχω πει το ελεύθερο. Κάνε ένα πρόβλημα. Τα εξασφάλισα όλα και σκώ, θα το... Όσο έψαχνες δεν έκανες τίποτα. Ναι. Στα ρύθμισα όλα σε ναι. μια ώρα. Ναι. Την αλήθεια θα πεις. Τελείωσε. Κανόνισα και τα αεροπορικά και τα πάντα. Οροπορικά. Αεροπορικά. Τα κανόνισες, ναι. Δεν θες να πω τι είπε ο Κούδας μετά. Ναι. Άστο, θα το κρατήσω όταν θα σταματήσουμε από ό,τι είπε ο Μεγάλεξος για μας τους δύο. Μεγάλεξος θα είπε. Ναι. Και πώς σε χαρακτήρισε. Χαρακτήρισε εμένα. Ναι. Μάλιστα. Εντάξει. Το φορώ τζάμπα το καβεδάκι. Πού να δώσει ένα ευρώ στο κλαδά, ε. Να δώσει ένα ευρώ στο κλαδά. Ναι. Κάθε μέρα παίρνω από το κλαδά. Τώρα από το Four Roll. Είπε και άλλο καφέ. Α, εδώ είναι ο Γιώργος που μας ακούει κάθε μέρα από τον Ισραήλ. Πόσοι καφέδες πίνεις τη μέρα. Ρε φίλε, συγγνώμη να ρωτήσω κάτι. Ναι. Αυτό είναι διατροφολόγο ή με πιάνει κουβέντα. Φράστο διατροφολόγο. Πόσε καφέδε πίνει. Τι σε νοιάζει, ρε. Αυτό είναι έξτρα. Ναι, φίλε. Πόσο νερό πίνει την ημέρα. Πόσο φαγητό τρώ την ημέρα. Πόσο γράπα πίνει την ημέρα. Πόσο σιγουδιά πίνει την ημέρα. Σιγουδιά. Πόσο σεξ κάνει την ημέρα. Άσε. Δεν κατάλαβα. Το χρόνο. Πόσο. Άσε. Το χρόνο. Αυτό άσε την ημέρα. Πάμε στον κόσμο, ναι. Άσε. Ναι. Ναι. Θα ξαναβγεί βούλα ναι. αυτά. Λέγε, φίλε, ναι. Θα ξαναβγεί βούλα. Λέγε, λέγε. Τι να πω. Εδώ είσαι, δεν σου πέσε. Με έπεσαν τα νεύρα μου μπαλόνια γίνανε. Μας βάζεις και αυτά τα δισκοτέκ, τα τραγούδια να πούμε... Μπισκοτέ. Είμαστε που είμαστε για δέσιμο, ναι. Δεν λέγονται μπισκοτέκ, ρε φίλε, δισκοτέκ. Άκου μπισκοτέκ, έχω το λιγούρι και λέει μπισκοτέκ. Ποια μπισκοτέκ, ρε πεινά. Τρώμε τα γιουβαρλάκια, ρε φόκη. Τρώμε τα γιουβαρλάκια και την δίσκο, την κάνεις μπίσκο. Τα Σάντα Μάρθα Φόξ και τα Χάντα Λαμπάντα. Σαμάντα Φόξ ονειρεύεσαι λιγούρι, ε. Τέλος πάντων, για χρόνια πολλά πέρα Παύλος Πατριαρχείο Ραπτόπουλο, καλησπέρα. Καλώς τον. Και να είστε όλοι καλά, Ραπτόπουλε και τον Κουμπάρο και όλο το σταθμό εκεί πέρα. Και να πω και αυτό για να μην τρώω τον χρόνο. Ναι, μην τρως. Ο Πάοκ είναι ικανός να χάσει και το πρωτάθλημα. Νηστεύεις, βλέπω γιουβαρλάκια, ε. Ναι. Θα πας στην κόρη. Από το Πατριαρχείο παίρνεις. Ναι. Αλλά βάζε μας εσύ Σαμάντα Φόξ και Σύμπρι να πούμε να χορεύουμε εδώ με τα νεύρα μας. Με φωνάζω και στον ασύρματο. Λοιπόν, να είστε δυνατοί και υγεία πάνω απ' όλα. Συναμβάνεις. Στη δουλειά είμαι, ρε. Στη δουλειά είμαι, στο λιμάνι. Κάθε μέρα τα Γιαννιτσά εδώ έρχομαι. Στο λιμάνι, χρόνια... στο λιμάνι, ναι. Πού έχει λιμάνι στα Γιαννιτσά, ρε. Στη Θεσσαλονίκη, στον Όλτ. Περίμενε για να δεις. Περίμενε, ρε, διαχείριση. Λέγε. Εντάξει. Λέγε, κόκκινε. Σε ποιο σημείο είσαι το λιμάνι, σε ποια... γέφυρα κάτω, στα κοντέινερ, στο τέρμιναλ. Α, είσαι στο τέρμιναλ. Εδώ κάτω, στις 4 γέφυρα. Κάτι ξέρω κι εγώ. Τι, τα ξέρεις κι αυτά, μη θα τρελαθώ, θα παραιτηθώ. Ρε φίλε, Θεσσαλονίκη είμαστε, λες να μην έχουμε, δηλαδή, τώρα συγγνώμη. Τι είναι, λε, πυρηνική φυσική είναι. Βέβαια, τα είναι δεκάδο του Ηρακλή, δεν ξέρω, το τέρμιναλ ξέρω. Δεν αντέχω. Δεν θα αντέξω το κλείσιμο. Ραπτόπουλε, προφύλαξέ με, σε παρακαλώ. Δεν θα αντέξεις, δεν μου λες τώρα που αναβαθμίζεται το λιμάνι, θες να σου πω και τι θα γίνει. Για πες μας τι θα δεν το, το ξέρεις τι αναβαθμίζεται. Κάτσε να μάθουμε, φάτσε είναι δινείδηση τώρα. Όχι, πες, αναβαθμίζεται ή όχι. Μη, την είδηση. Πάμε στην αναβαθμίζεται ή όχι. Γενικά αυτό είναι, ειδικά πες μας. Όχι. Θα έρθει η ώρα. Θα έρθει η ώρα. Αναβαθμίζεται. Πες ναι, φίλε, να τελειώσουμε. Πιάσαμε φλάτζα, κάψαμε. Πες ναι. Αναβαθμίζεται, πες ναι. Ναι, αναβαθμίζεται. Αναβαθμίζεται. Πάει τελείω. Αναβαθμίζεται. Έχει χαιρετίσματα από το Σαβίνιο. Το βενζινάδικο λέει. Ο Σαβίνιο. Ο Σαβίνιο. Ο Σαβίνιο. Ο Βεζινά. Δεν έχω τηλέφωνο να παίρνω να ρωτήσω. Να ρωτήσω και κάτι τελευταίο. Ναι. Τι είναι αυτό το πράγμα, ρε κόκκινε, με τον Ηράκλη. Στεναχωριέμαι πραγματικά, αρέσει. Κάθε χρόνο, αλήθεια σε λέω, εγώ δεν είμαι έτσι παροπίδες. Μ' αρέσει αυτή η ομάδα, αλλά τι πράγμα είναι αυτό, ρε. Ναι, πες μου τι πρέπει να κάνουμε, το διορθώσουμε. Για 5 χρόνια να μην ασχοληθεί κανείς με κανέναν τους, μπας και ξυπνήσουνε. Τέλος πάντων. Να μην κάνουν, συγγνώμη. Να μην ασχοληθεί κανένας με κανένα, να μην υπάρχει. Μόνοι τους να καταλάβουν τα λάθη τους. Φύγε, φίλε. Άρα θες να καταστραφεί ο Ηράκλης. Έγινε πριν λίγο μια καραμπόλα. Λιμάνι στα Γιάννητσά που είπε. Επίτε το είπα. 12 αυτοκίνητα τα κάνω. Εγώ δεν ξέρω. Καραμπόλα γίνεται. Καμπάρι δεν πήρε. Από το λιμάνι λέει από τα Γιάννητσά. Τα πάω όλο μαζί και το λέω και λιμάνι στα Γιάννητσά και το πήρα γαμπάρι. Ναι, αλλά τα φρένα δεν πιάνουν ρολόν. Είναι ειδικά τα δικά σου. Μάλιστα. Ναι. Λέγε, φίλε. Καλησπέρα. Καλώς το, τι.
Καλά είμαστε. Καλά, καλά, εσύ τι. Λοιπόν, και εγώ για το Ράμο θα πω, παιδιά, είμαι από το Αγρίνιο. Από το Αγρίνιο. Ήμουνα 12 χρόνων όταν ήμουνα μέσα στο... Δολοφόνησε και εσύ. Στον αγώνα με τον ΠΑΟΚ. Δε, αυτό τώρα που είπες για τα σειρμοτεπλέγματα κόκκινη είναι λάθος. Σιγά μην ήταν και χωράφι. Κάγκελο κανονικό ήταν. Αυτό μας ήταν... είπανε, ρε φίλε. Ο, εκεί είμαστε. Είπαν τώρα. Λοιπόν, ήταν κάγκελο κανονικό όπως βάζουν στα στάδια. Και το ζικ-ζακ που έκανε ο κόσμος από τη μανία του να μπει να τον δίνει μέσα το Ράμο. Το έκανες με το κόσμο. Τάσπασαν, σπάσαν τα κάγκελα. Εγώ βέβαια ήμουν πιστηρικά, έκατσα στην εξέδρα. Εσύ δεν τα άκουσες αυτή δηλαδή. Και θα σου πω γιατί. Ήταν δίνει μπέναλτι στο Πανετολικό και κατευθείαν δίνει μπέναλτι ανύπαρκτο στον ΠΑΟΚ. Λοιπόν, έχεις το θέμα είναι το χτες, που την είπες του ραπ. Σφαγμένη εσύ. Έχει ένα παιδί, ένα 90 και τι έγινε, ενώ ο πατέρας του έκανε λάθη πολλά. Τι να κάνουν, κι άμα έχει ένα 90 παιδί και εγώ έχω ένα 2-10. Λοιπόν, του είπες χθες, άμα σε βρει το παιδί του και τι έγινε. Ο πατέρας του έκανε πάρα πολλά λάθη τότε. Εγώ δεν καλά, ποιος δεν κάνει λάθη διαιτητής, μωρέ. Δεν ήταν λάθη αυτά, παιδιά, εντάξει. Ξεκίνησε από τον Παναθηναϊκό που μπήκε ο φίλος πριν που ήταν φοιτητής, αλλά εγώ είμαι Αγρινιώτης και στα λέω. Ήμουνα μέσα στο παιχνίδι και μάλιστα τρόμαξα κιόλας με αυτά που έβλεπα. Γιατί και από τις δύο πλευρές του γηπέδου έμπαινε κόσμος μέσα. Και έπρεπε να μπει στα βαθιά από μικρός, φίλε. Μη στεναχωριέσαι. Καλύτερα έμαθες τι γίνεται στα γήπεδα. Όχι που το έλεγες χθες, έχει ένα παιδί, ένα 90 και τι έγινε για μένα, έχει ένα 90. Λίγο είπα 90, γιατί τους κολλάει τους Αριανούς. 2-10 και τι έγινε. Είναι Αριανός ο Ράμος. Και δεν ζήτησε ποτέ συγγνώμη. Ο τύπος δεν ζήτησε ποτέ δεν συγγνώμη. Το ξέρω, δεν το... Εγώ λέω έπραξα σωστά. Τον έκρινε η ιστορία, ακόμα δεν έχει αυτή. Τέλος πάντων, άντε, γεια σας. Ποιος έστειλε μήνυμα για το τέτοιο, ποιο? Για το και γελούσε για, το... για τα γέννητσα. Ένας φίλος. Όνομα εκεί. Όχι. Δεν μπορεί. Και πώς είναι φίλος, αν δεν έχει όνομα. Ναι. Για ρώτα τον, πριν αποξεραθεί η λίμνη των γέννητσών, τι είχε. Πριν αποξεραθεί η λίμνη των γέννητσών, τι είχε. Ναι. Ξέρω εγώ, περπάτησε ο. Καληνύχτα από το πλοίο. Ο Απόστολος Παύλος περπάτησε και τι έγινε. Καληνύχτα από το πλοίο. Λιμάνι ήτανε. Καληνύχτα από το πλοίο. 12 τρακάρα στον δρόμο.